Καλησπέρα. Οι ελληνικές startup είναι εδώ. Ευχαριστούμε όλους που είστε και απόψε μαζί μας, επεισόδιο 80 για το Αθηναϊκό Open Coffee και όπως κάθε φορά έχουμε, νομίζω, 4 αρκετά ενδιαφέρουσες startup ιστορίες να μοιραστούμε μαζί σας. Η πρώτη από αυτές είναι το Frink και θα ήθελα να καλέσω τον ιδρυτή Στέφανο Πρόκο να έρθει να μας παρουσιάσει. Ευχαριστώ πολύ καιρό. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εγώ είμαι ο Στέφανος, είμαι από την ομάδα του Frink. Όπως φαντάζομαι ότι ήδη έχετε καταλάβει και από το πρώτο μας slide, το Frink βγαίνει από τις λέξεις free drink. Αλλά εγώ θέλω να σας πω ότι για μας ένα free drink δεν είναι απλά ένα κερασμένο ποτό, είναι και κάτι παραπάνω. Για εμάς, ένα κερασμένο ποτό είναι ένας νέος τρόπος για αυτούς που έχουν smartphone συσκευές να ανακαλύπτουν νέα μέρη για να βγουν στην πόλη τους και για τις επιχειρήσεις αυτού του κλάδου, δηλαδή bar, clubs και εστιατόρια, να προσελκύουν νέα κίνηση πρακτικά δωρεάν. Πώς θα κάνουν αυτό? Με ένα κερασμένο ποτό κάθε βράδυ. Πάμε να δούμε λιγάκι πώς δουλεύει. Οι χρήστες κατεβάζουν την εφαρμογή μας δωρεάν στο κινητό τους, κάνουν μία εγγραφή με Facebook ή με email και κάθε βράδυ μπορούν να δουν αν έχουν κερδίσει ένα Frink, ένα κερασμένο ποτό δηλαδή. Αν έχουν κερδίσει ένα Frink, μπορούν να δουν στο χάρτη όλες τις επιχειρήσεις που προσφέρουν ένα Frink, να βρουν αυτή που τους αρέσει και να δουν κάποιες πληροφορίες, δηλαδή περιγραφή, χάρτη, ώρες λειτουργίας, φωτογραφία και ούτω καθεξής. Το πιο σημαντικό όμως είναι εδώ. Που αυτή η επιχείρηση, το Transistor για παράδειγμα, λέει ότι απόψε θα δώσω ένα Frink μέγιστης αξίας 7 ευρώ. Εσύ λες, τέλεια, εκεί θα πάω. Πατάς, κράτησέ το και αυτό είναι κρατημένο για εσένα. Το ίδιο βράδυ πηγαίνεις στην επιχείρηση, δείχνεις αυτό το κουπόνι με το κινητό σου στο προσωπικό, αυτοί πατάνε εξαργύρωση και σου δίνουν ένα κερασμένο ποτό. Είναι τόσο απλό, δεν θέλει ούτε QR codes να σκανάρεις, ούτε να μαζεύεις πόντους, ούτε να κάνεις check-ins αν δεν θέλεις, τίποτα. Τελείωσε ευθύγραμμα. Ωραία. Πάμε να δούμε λιγάκι πώς δουλεύει για τις επιχειρήσεις. Αυτές γράφονται στη σελίδα μας, το frink.biz, κάνουν έναν λογαριασμό δηλαδή εκεί, και σε κάθε μέρα μπορούν να δουν σε ένα ηλεκτρονικό ημερολόγιο πόσα Frinks θέλουν να μοιράσουν και τι μέγιστη αξία το κάθε ένα. Για παράδειγμα, αυτή η επιχείρηση θέλει να δώσει τις Δευτέρες 5 Frinks μέγιστη αξίας 7 ευρώ. Τις Τρίτες θέλει να δίνει 3 Frinks μέγιστη αξίας 8 ευρώ. Και τις Τετάρτες κανένα, για τον χύψη λόγο. Και ούτω καθεξής. Οπότε αυτό το ηλεκτρονικό ημερολόγιο συμπληρώνεται αυτόματα, που σημαίνει ότι κάθε εβδομάδα οι προσφορές αυτές κλωνοποιούνται και ξανασυμπληρώνονται ώστε να υπάρχει content έξω για τους χρήστες και εμείς αναλαμβάνουμε να δώσουμε αυτά τα ηλεκτρονικά κουπόνια για κερασμένα ποτά, για Frinks δηλαδή, στους χρήστες μας μέσω της εφαρμογής. Ωραία, πώς σας φαίνεται? Cool, τέλεια, ωραία, cool είναι που θέλουμε. Λοιπόν, ο λόγος, η προφανής μάλλον ερώτηση που μας δημιουργείται συνέχεια είναι γιατί μια επιχείρηση να αρχίσει να δίνει κερασμένα ποτά, γιατί να δίνει αυτό που προσφέρει δωρεάν. Η προφανής απάντηση που δίνουμε πάντα είναι γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορεί να προσελκύσει νέα κίνηση, τζίρο και promotion πρακτικά δωρεάν. Τα selling points που έχουμε είναι πάρα πολύ προφανή, θα τα καταλάβετε και εσείς. Όποιος κερδίζει ένα κερασμένο ποτό, ποτέ δεν πάει μόνος του να το πιει έξω. Πάντα ένας φέρνει μαζί και την παρέα του ή τουλάχιστον έναν φίλο ακόμα. Η κίνηση προσελκύει καινούρια κίνηση. Οπότε, αν γεμίσεις 4-5 τραπέζια μια αργή ημέρα, ο κόσμος ο οποίος περνάει απ' έξω, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με εμάς, καμία σχέση με την εφαρμογή, θα επιλέξει να έρθει στο δικό σου το μπαρ και όχι στο δίπλα, στο οποίο βαράνε μύγες, όπως λέμε. Νούμερο 3. Ο κόσμος είναι πιο θετικά προδιατεθειμένος να παραγγείλει ένα ποτό και να το πληρώσει αν του έχεις δώσει κάτι δωρεάν στην αρχή. Και φυσικά δίνουμε την ευκαιρία στους χρήστες μας να κάνουν check-in στο Facebook και να μοιραστούν την εμπειρία τους μέσα από τη δικιά μας εφαρμογή. Λοιπόν, ο τρόπος με τον οποίο βγάζουμε χρήματα είναι πάρα πολύ απλός. Εμείς χρεώνουμε τις επιχειρήσεις για το κάθε κουπόνι Frink το οποίο εξαργυρώνεται. Δηλαδή, κάθε ένας πελάτης ο οποίος πηγαίνει και παίρνει ένα κερασμένο ποτό, μας δίνει η επιχείρηση 1,2 ευρώ ανά κερασμένο ποτό. Και επίσης, τους χρεώνουμε ένα monthly subscription γύρω στα 15 ευρώ, απλά για να είναι μέσα στην εφαρμογή. Επίσης, περιμένουμε κάποιο επιπλέον revenue από διαφημίσεις και από market data μέσα στην εφαρμογή μας, αλλά το μεγάλο μας στοίχημα είναι αυτό. Εμείς θέλουμε να χρεώνουμε την χρήση της εφαρμογής μας από άλλες εταιρείες στο εξωτερικό ένα licensing fee ή ένα franchising fee. Δηλαδή, να μοιραζόμαστε τα revenues με εταιρείες οι οποίες θα τρέχουν αυτή πρακτικά την εφαρμογή μας σε άλλες χώρες του εξωτερικού. Και από εμάς θα παίρνουν την τεχνολογία, το brand και τη γενική κατεύθυνση.
Τώρα, η άλλη προφανής ερώτηση είναι γιατί επιλέξαμε να μπούμε στο nightlife market. Το nightlife market μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο, λίγο ιδιαίτερο στο να μπει κάποιος μέσα, αλλά εμείς το θεωρούμε πάρα πολύ θελκτικό σαν αγορά. Γιατί είναι καταρχήν πάρα πολύ μεγάλη αγορά. Είναι δυσθεώρητα μεγάλη αγορά. Για την ακρίβεια, κανείς δεν ξέρει πόσο μεγάλη είναι ακριβώς η αγορά του nightlife. Έτσι. Επίσης, είναι πάρα πολύ διασπασμένη, που σημαίνει ότι υπάρχουν πολλές μικρές επιχειρήσεις οι οποίες ανταγωνίζονται μεταξύ τους και είναι πολύ δυναμικοί. Δηλαδή, εταιρείες και μπαρ που φέτος είναι πάρα πολύ hot και πηγαίνει όλος ο κόσμος, του χρόνου δεν πηγαίνει κανένας και χρειάζονται νέα εργαλεία για promotion. Και το πιο σημαντικό για μένα, που είμαι πιο business άνθρωπος, είναι ότι λειτουργούν με πολύ ψηλά περιθώρια κέρδους σε αυτό που πουλάνε και λειτουργούν κατά βάση με cash. Ωραία. Και το ένα πράγμα που χρειάζονται αυτές οι επιχειρήσεις για να επιβιώσουν είναι συνεχόμενο και αυξανόμενο traffic. Και αυτό είναι που τους δίνουμε εμείς. Φυσικά υπάρχει ανταγωνισμός σε αυτό που κάνουμε. Υπάρχουν εφαρμογές τύπου Happy Hour, οι οποίες απλά σε ενημερώνουν για το πού θα βρεις πιο φτηνά ποτά έξω το ίδιο βράδυ, που θεωρούμε ότι δεν είναι πολύ immersive. Υπάρχουν τα παραδοσιακά media και οι οδηγοί, οι οποίοι έχουν γίνει πάρα πολύ ακριβοί για τους πελάτες μας. Και υπάρχει και το γκρουπών και τύπου γκρουπών επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν γίνει πάρα πολύ diluted σε αυτό που κάνουν. Η φιλοσοφία μας είναι η εξής. Θέλουμε να υπάρχει minimal user friction για τους χρήστες. Θέλουμε οι χρήστες μας να παίρνουν το value που τους δίνουμε, δηλαδή ένα κερασμένο ποτό, χωρίς να χρειάζεται να κάνουν 10 κολοτούμπες. Έτσι, και αυτό είναι κάτι το οποίο το κάνουν οι ανταγωνιστές μας και εμείς θέλουμε να το αποφύγουμε. Επίσης, οι χρήστες μας δεν θέλουμε να πληρώνουν ποτέ. Θέλουμε πάντα να παίρνουν κερασμένα ποτά από εμάς και να έχουμε μια καλή σχέση. Και να εμείνουμε σε ένα μόνο concept. Ένα προϊόν 100% δωρεάν, no strings attached. Όσο εμείνουμε σε αυτό το concept και δεν αρχίσουμε να το εντός εισαγωγικών μπασταρδεύουμε, όπως λέμε συνήθως, δηλαδή να βάλουμε και ένα feature από εδώ και ένα άλλο feature από εκεί, τότε πιστεύουμε ότι θα είναι πολύ ξεκάθαρο αυτό που κάνουμε στους χρήστες και θα τα πάμε καλά. Και φαίνεται ήδη ότι τα πηγαίνουμε καλά. Οι χρήστες φαίνεται ότι τους αρέσει πάρα πολύ. Γεια σου, Λένια. Τους αρέσει πάρα πολύ, το χρησιμοποιούν καθημερινά και δεν είναι μόνο αυτοί οι λίγοι χρήστες. Έχουμε καταφέρει μέχρι στιγμής να έχουμε 13.000 χρήστες από τον Οκτώβριο που λανσάραμε την εφαρμογή, 98 πελάτες, 99 για την ακρίβεια με χτες, σε 4 πόλεις της Ελλάδας, σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Μύκονο και Ηράκλειο. Και επίσης τις επόμενες 10 ημέρες θα κάνουμε το πρώτο μας άνοιγμα με licensing, όπως σας έλεγα πριν, στην Κολομβία. Ακολουθεί η Πολωνία τον επόμενο καιρό και ελπίζουμε να καταφέρουμε και την Ισπανία μέχρι το Σεπτέμβριο του 2016. Όλα αυτά τα καταφέραμε με 0 funding, δεν έχουμε σηκώσει λεφτά από πουθενά, ό,τι έχουμε βάλει από την τσέπη μας, 100% bootstrap, όπως λέμε. Αυτή είναι η φοβερή ομάδα πίσω από το Fring. Έχουμε εξαιρετικούς επαγγελματίες και εξαιρετικούς ανθρώπους με τους οποίους έχουμε καταφέρει και έχουμε γίνει και μια πολύ καλή δεμένη και φιλική ομάδα, το οποίο για μένα είναι το πιο σημαντικό από όλα. Καλύπτουμε όλα τα τμήματα τα σημαντικά για να τρέξει μια startup επιχείρηση, sales, operation, tech και marketing. Υποστηριζόμαστε από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ, από το StoneSoup, όπου εκεί είναι ο χώρος όπου ξεκίνησαν τα πάντα, ξεκίνησε το development της εφαρμογής μας και το Amsterdam, και κάποιους άλλους οργανισμούς οι οποίοι μας έχουν βοηθήσει στο να επεκταθούμε και στο εξωτερικό. Και τώρα, για να κλείσω την παρουσίαση, για εσάς έχουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο για απόψε. Θέλουμε απόψε το Open Coffee, ο κόσμος του Open Coffee, να πάει για Frinking μαζί μας. Ανοίξαμε 50 Frinks για εσάς, μόνο για το κοινό του Open Coffee, στο Nice Cocktail Bar, απόψε, το οποίο είναι στην Τριτολέμου 37. Όταν τελειώσετε το networking, κατεβάστε την εφαρμογή, κρατήστε ένα κερασμένο ποτό στο Nice και ελάτε να μας βρείτε. Θα είμαστε εκεί αμέσως μετά τη λήξη και τις κουβέντες που θα κάνουμε για να πιούμε ένα ποτάκι και να περάσουμε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Στέφανε. Ευχαριστώ. Ερωτήσεις? Η ερώτηση είναι γιατί franchise και όχι μόνοι σας να πάτε σε άλλες χώρες. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο εμείς θεωρούμε ότι έχει η εφαρμογή μας είναι το εξής. Ότι το concept είναι τόσο απλό, το οποίο αντιγράφεται πάρα πολύ εύκολα. Ήδη έχουμε έναν στην Αμερική, ο οποίος αντιγράφει ακριβώς αυτό που κάνουμε και με το ίδιο όνομα. Δεν μπήκε καν στον κόπο δηλαδή να αλλάξει το όνομα. Το οποίο, ναι, δεν κάνω πλάκα, αν ψάξετε να το βρείτε, τον έχουμε κόψει από το ελληνικό App Store και το Google Play. Στο εξωτερικό υπάρχει ακόμα και αυτό σαν Fring. Άστο όταν το μάθαμε. Τέλος πάντων. Και οπότε ο τρόπος για να κλείσουμε αυτά τα barriers, ώστε να μπορέσουμε να αποτρέψουμε τον ανταγωνισμό και τους περισσότερους αντιγραφείς, είναι να μεγαλώσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Ο τρόπος για να μεγαλώσουμε στην Κολομβία, σε μια οποιαδήποτε άλλη χώρα, δεν είναι να πάμε εμείς οι ίδιοι εκεί και να προσπαθήσουμε να μας πάρει 5, 6, 7 μήνες να στήσουμε μια αγορά, αλλά να βρούμε μια εταιρεία ήδη στημένη εκεί, η οποία θα το τρέξουν αυτοί για εμάς και θα αναπτυχθούμε πιο γρήγορα. Είναι ένα παιχνίδι του να πιάσουμε βάσεις, αν θες να το πούμε έτσι. Καλά. Συγγνώμη. Ναι. Να ρωτήσω πώς έγινε η εφαρμογή, αν μέσα τα μαγαζιά τα ίδια, αν εσείς κάνετε
Η ερώτηση είναι πώς βρήκατε τους πρώτους, επαναλαμβάνω για να ακούγεται στο βίντεο, Ναι. πώς βρήκατε τους πρώτους σας χρήστες και πώς έγινε γνωστή η εφαρμογή. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά. Θα σου πιάσω με τα μαγαζιά. Τι κάνουμε? Στα μαγαζιά έχουμε πολιτές οι οποίοι πάνε, χτυπάνε πόρτες και τους γράφουν. Πολύ ξεκάθαρο. Σε ό,τι αφορά το B2C, δηλαδή για χρήστες, κάνουμε όλες τις παραδοσιακές ενέργειες τύπου Facebook ads, social media ads, promos κτλ. Αλλά εμείς αυτά τα θεωρούμε τη βάση. Δηλαδή αυτά θα τα κάνεις σίγουρα. Από εκεί και μετά κάνουμε πάρα πολλά offline promos. Κάνουμε διαγωνισμούς, κάνουμε promotional events μέσα στα μαγαζιά τα ίδια. Έχουμε κάνει ακόμα και φυλαδιανομή έξω από πανεπιστήμια. Ξέρω ότι δεν είναι πάρα πολύ sexy, δεν είναι πολύ 2016, δουλεύει. Το κάναμε, μας φέρνει χρήστες. Και ένα καλό που έχει η δικιά μας εφαρμογή, επειδή είναι και δωρεάν, έχει πολύ καλό virality factor. Οπότε βγαίνεις εσύ έξω, θα πιεις ένα κερασμένο ποτό με 2 φίλους σου, οι άλλοι 2 θα ρωτήσουν εσύ γιατί τώρα παίρνεις δωρεάν και εγώ πληρώνω. Μας έρχονται πολλά downloads έτσι από το mouth to mouth δηλαδή. Πώς γίνεται το validation του κουπονιού, είναι η ερώτηση. Το validation γίνεται πάρα πολύ απλά. Ο χρήστης δείχνει στον σερβιτόρο που είναι να του φέρει το κερασμένο του ποτό αυτό το κουπόνι. Καταρχήν, πάνω σε αυτό το κουπόνι έχουμε πάρει κάποια μέτρα ώστε να μην μπορεί κάποιος να το αντιγράψει ή να μην μπορεί να το χακάρει. Δηλαδή, το κουμπάκι του Validate αλλάζει χρώματα συνέχεια, ώστε να μπορείς να κάνεις screenshots. Το όνομα του bar και η αξία είναι αυτά που ισχύουν εκείνη την ημέρα και υπάρχει η ώρα και η ημερομηνία που τρέχει. Τώρα, ο χρήστης, καταλαβαίνω την ερώτησή σας και το bar έχει έναν λόγο να μην πατήσει validate ώστε να μην μας πληρώσει. Λοιπόν, ένας αποτρεπτικός μηχανισμός είναι ότι λέμε στο προσωπικό του bar ότι αν δεν το κάνεις validate, υπάρχει πιθανότητα να σου έρθει και ένας άλλος να πάρει ένα κερασμένο ποτό, που είναι κάτι που δεν το θέλεις. Γιατί είπες σήμερα ότι θέλεις να δώσεις 5 κερασμένα ποτά, δεν θέλεις να σου έρθουν 15. Σωστά. Το νούμερο 2 που τους λέμε είναι το εξής, ότι θέλουμε να βάλουμε ένα σύστημα για τους χρήστες οι οποίοι θα ανταμείβονται για την κάθε εξαργύρωση που θα κάνουν κερδίζοντας ένα σαν point system για μπουκάλια για εισόδου σε άλλα μαγαζιά. Και το νούμερο 3 που κάνουμε είναι ότι βλέπουμε έτσι κι αλλιώς ο κάθε χρήστης και να μην κάνει εξαργύρωση αν έχει φτάσει μέσα στο μαγαζί και έχει ανοίξει την εφαρμογή. Οπότε εμείς θα πάρουμε για ένα συγκεκριμένο μαγαζί 10 φορές την εβδομάδα αυτή την ειδοποίηση. Οι χρήστες πάνε μέχρι εκεί. Ανοίγουν την εφαρμογή, δεν κάνουν εξαργύρωση. 1, 2, 3, 4, 5, καταλαβαίνουμε τι γίνεται εκεί και αρχίζουμε και τηλεφωνούμε στο μαγαζί. Location service, ναι. Άλλη ερώτηση. Ναι. Το όλα έτοιμα είναι σχετικό βασικά, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Okay. Ποια ήταν η αρχική αντιμετώπιση όταν πήγατε να πουλήσετε την ιδέα στα μαγαζιά? Επίσης, πολύ καλή ερώτηση και ευχαριστώ. Τα περισσότερα μαγαζιά, επειδή αυτό το κόνσεπτ το οποίο εμείς προσπαθούμε να προωθήσουμε είναι αρκετά καινούριο. Δεν τους έχει ξαναέρθει κάποιος ο οποίος θα τους δει, θα τους πει: παιδιά, θέλω να με πληρώνετε για να δίνετε κερασμένα ποτά. Η αρχική αντίδραση κάποιων, ιδιαίτερα όταν πηγαίναμε και με τον Κωνσταντίνο να κάνουμε πωλήσεις, είναι: sorry, κάτσε, περίμενε. Θες τώρα δηλαδή να σε πληρώνω 1,20 για να δίνω και τζάμπα ποτά? Και τους λέω εμείς, βασικά ναι, αυτό είναι, δεν έχει κάτι άλλο. Μου λένε γαμό, sorry για την έκφραση. Έτσι, πολύ καλά. Γιατί τι γίνεται, αυτοί καταλαβαίνουν ότι το κόστος αυτό για τους ίδιους, είτε το κόστος του ποτού, είτε το commission που δίνουν σε εμάς, το παίρνουν κατευθείαν πίσω. Αν τους φέρεις εσύ πελάτες μέσα στην πόρτα, αυτοί έχουν τους δικούς τους τρόπους να τους κάνουν να πάρουν και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο ποτό. Έτσι. Καταλαβαίνουν την αξία δηλαδή αυτού που κάνουμε και το χαμηλό κόστος. Οπότε, ενώ υπήρχε κάποια στην αρχή αμηχανία λίγο στο πώς αυτό το κόνσεπτ μπορεί να δουλέψει, με λίγο ανάλυση, με λίγο εξήγηση το πώς δουλεύει με μια καλή παρουσίαση, δεν είχαμε πρόβλημα. Κάποιοι οι οποίοι μας έχουν πει προφανώς και μας έχουν πει όχι, κάποια μαγαζιά δεν θέλουν, αυτοί μας έχουν πει περισσότερο είναι γιατί δεν έχουν πολιτική κεράσματος. Σου λένε: παιδιά, εγώ δεν κερνάω ποτά, οπότε καλή ιδέα, καταλαβαίνω το value, δεν το κάνω. Δεν το θέλω. Σεβαστό και προχωράμε. Follow-up. Μία. Βέβαια, στους 10 θα σου πω. Λοιπόν, στους 10 πελάτες, οι 3 μας λέγανε κατευθείαν: δεν θέλω, δεν έχω πολιτική κεράσματος. Οι υπόλοιποι 5 μας λέγανε: παιδιά, πάρα πολύ ωραίο να το συζητήσουμε, να το κάνουμε και μένουμε σε αυτό το limbo και καλά που ακόμα το συζητάμε και ακόμα δεν το κάνουμε. Και γράφουμε περίπου 2 με 3 μαγαζιά από τα 10 που επισκεπτόμαστε. Ωραία. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Παρακαλώ. Πες μας δύο λόγια για την ομάδα, πόσο εύκολο ήταν να βρεις όλους αυτούς τους ανθρώπους. Ναι.
Ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί με την ομάδα. Ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί γιατί, ειδικά σε ό,τι αφορά τους developers, εγώ ήμουν μέλος του Amsterdam, το οποίο, αν θέλετε να το τσεκάρετε κιόλας, το οποίο είναι μια παγκόσμια κοινότητα από ανθρώπους που ασχολούνται με app making, οπότε αυτό το κομμάτι το καλύψαμε. Στο κομμάτι του sales και στα υπόλοιπα, με τα περισσότερα παιδιά της ομάδας ήμασταν και φίλοι από πριν. Οπότε η ιδέα γεννήθηκε που είχα ξεκινήσει σαν concept από εμένα και υλοποιήθηκε και εξελίχθηκε μέσα από μια παρέα φίλων. Οπότε η ομάδα υπήρχε ήδη από πριν, απλά όχι επαγγελματικά. Να σου το πω έτσι. Τώρα τα παιδιά τους πολιτές τους βρίσκουμε ψάχνοντας όπως κάνουν όλος ο υπόλοιπος κόσμος. Δηλαδή αγγελίες και διαλέγουμε τα καλύτερα ταλέντα. Ωραία. Και μια τελευταία από εμένα. Υπάρχει άλλη? Κάνε και εσύ. Καλησπέρα. Αυτή τη στιγμή είναι... Αν έχεις 100 χρήστες και 50 κουπόνια, πώς θα μοιράζεις τους χρήστες αυτούς? Όλα τα κουπόνια, τα 50 κουπόνια, είναι ανοιχτά στην εφαρμογή. Οπότε, όποιος προλάβει και μπει πιο νωρίς, οι πρώτοι 50 θα πάρουν κουπόνι. Οι υπόλοιποι 50 δεν θα πάρουν κουπόνι. Έτσι. Πρακτικά υπάρχει ένας αλγόριθμος ο οποίος κανονίζει τις πιθανότητες σου να κερδίσεις ανάλογα με το πόσα κουπόνια είναι ανοιχτά εκείνο το βράδυ και το πόσοι είναι οι ενεργοί χρήστες. Προς το παρόν το έχουμε κρατήσει σχετικά απλό και το έχουμε αφήσει όποιος ανοίγει την εφαρμογή και προλάβει πρώτος να κλείσει το κουπόνι, το παίρνει. Για να μην το κάνουμε πολύ περίπλοκο. Και μια τελευταία από εμένα. Πώς σου ήρθε η ιδέα, Α, και Β, πόσο μακριά είναι αυτό το μπαρ που είπες πριν? Λοιπόν, μ' αρέσεις. Το μπαρ δεν είναι καθόλου μακριά, είναι λιγότερο από 5 λεπτά με τα πόδια, είναι στην οδό Τριπτολέμου. Τα υπόλοιπα μπαρ που ίσως να ξέρετε στην ίδια περιοχή είναι εκεί που είναι το Σοσιαλίστα, αν ξέρετε κάποιοι, είναι πάνω στον Γκάζι. Θα το βρείτε πάρα πολύ εύκολα. Μέσα στην εφαρμογή έχει και οδηγίες βασικά πώς να πάτε. Έχει χάρτη, θα το βρείτε. Έτσι, μην αγχώνεστε γι' αυτό. Η ιδέα ήρθε όταν μια μέρα, θα σου πω τη γρήγορη ιστορία, βρέθηκα έξω από μια μεγάλη αλυσίδα καφέ, οι οποίοι είχαν free coffee day, όπου δίνανε έναν τζάμπα καφέ συγκεκριμένο όλη την ημέρα. Και είχε δημιουργηθεί μια τεράστια ουρά από ανθρώπους, μαζί και με μένα, το παραδέχομαι, οι οποίοι στηθήκαμε 35 με 40 λεπτά απ' έξω για να πάρουμε έναν τζάμπα καφέ των 2 ευρώ. Αφού. Παιδιά, το κάναμε. Εντάξει, ήμασταν φοιτητές. Φοιτητές μεταπτυχιακοί κιόλας, που υποτίθεται πρέπει να είχαμε και λεφτά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και αφού προχώρησα λίγο προς τα μέσα, φτάσαμε μέσα στο μαγαζί, είδα ότι πίσω από το μπαρ γίνονταν ένας χαμός, τα παιδιά ίδρωναν, πετάγανε καφέδες από εδώ από εκεί, ο κόσμος φώναζε τι κατάσταση είναι αυτή και ούτω καθεξής. Και σκέφτηκα γιατί να μην συνδυάσουμε το effect που έχει στην ψυχολογία του καταναλωτή το να δίνεις κάτι δωρεάν, αλλά μπορείς να βάλεις και ένα όριο. Να λέει κάθε επιχείρηση σήμερα θα δώσω 5, σήμερα θα δώσω 6 κερασμένα ποτά. Έτσι, οπότε ξεκίνησε σαν την ιδέα του καφέ, το μιλήσαμε με τα παιδιά όπως είπαμε και το εξελίξαμε στην ιδέα για το ποτό. Και είναι αυτό που βλέπετε σήμερα. Τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί ο Κώστας Παρδάλης από τον Blendo. Κώστα. Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι ο Κώστας, ένας εκ των συνιδρυτών της Blendo και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος σήμερα γιατί βρίσκομαι εδώ για να μιλήσω μαζί σας, να σας πω κάποια πράγματα για το προϊόν το οποίο φτιάχνουμε, αλλά να μοιραστώ και μαζί σας κάποια μαθήματα τα οποία έχουμε πάρει όλο αυτό το διάστημα το οποίο η ομάδα της Blendo λειτουργεί μαζί. Ουσιαστικά η ομάδα αποτελείται αυτή τη στιγμή από τα 3 ιδρυτικά της μέλη, το Γιώργο στη μία άκρη, το Φώτη στη μέση και εμένα. Όλοι έχουμε καθαρά engineering background και ουσιαστικά αυτή είναι η πρώτη φορά που είτε ο καθένας μεμονωμένα αλλά και ως ομάδα επιχειρούμε κάτι. Τι είναι όμως αυτό που φτιάχνουμε, τι είναι το Blendo, ποιο είναι το προϊόν μας. Ουσιαστικά το Blendo είναι μια πλατφόρμα η οποία δίνει εύκολη πρόσβαση σε όλα τα δεδομένα τα οποία μπορεί να αφορούν μια επιχείρηση, όπου και αν αυτά δημιουργούνται και αποθηκεύονται. Ένα σύνολο από εργαλεία για να μπορέσει να διαχειριστεί αυτά τα δεδομένα και να τα φέρει η εταιρεία στη μορφή που θέλει και διασύνδεση με διάφορα άλλα μέσα και εργαλεία, έτσι ώστε να επεξεργαστεί και να εξάγει στην πορεία αξία μέσα από αυτά τα δεδομένα η επιχείρηση. Ο λόγος για τον οποίο ασχοληθήκαμε και δουλεύουμε με αυτό είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες συγκυρίες, τόσο τεχνολογικές όσο και εμπορικές,
όπου η διαχείριση και η μετακίνηση δεδομένων έχει πλέον προκύψει να είναι το ίδιο σημαντική όσο και τα δεδομένα αυτά καθ' αυτά. Ουσιαστικά δεν μιλάμε για κάποιο πρόβλημα το οποίο έχει προκύψει τώρα. Με τα δεδομένα οι άνθρωποι ασχολούνται και με τη διαχείρισή τους από τότε που άρχισαν να χρησιμοποιούν μηχανές και να παράγουν δεδομένα. Όμως ακριβώς αυτές τις συνθήκες αυτή τη στιγμή μας φέρνουν στη θέση και στην ανάγκη να μπορέσουμε να επαναπροσδιορίσουμε τόσο το πρόβλημα όσο και τις λύσεις που έχουμε σχετικά με αυτό. Μερικοί από οι πιο σημαντικοί παράγοντες που ουσιαστικά δημιουργούν αυτό το περιβάλλον είναι ότι πλέον λόγω του cloud τα δεδομένα είναι αποθηκευμένα και διάσπαρτα σε πολλά διαφορετικά σημεία, είτε στο cloud είτε στις ίδιες τις υποδομές της επιχείρησης. Τα δεδομένα πλέον από μεγάλο όγκο έχουν και μεγάλη ταχύτητα, από την οποία δημιουργούνται αλλά και αλλάζουν, είναι πολύ ευμετάβλητα. Και επειδή ακριβώς στις περισσότερες των περιπτώσεων βρίσκονται αποθηκευμένα σε συστήματα τα οποία δεν μπορεί η ίδια η επιχείρηση να τα ελέγξει, δεν μπορείς να έχεις τις ίδιες στρατηγικές που είχες παλιότερα για το πώς να διαχειριστείς λάθη και πώς τελικά να καταφέρεις να ομογενοποιήσεις και να φέρεις σε μια κοινή μορφή αυτά τα δεδομένα. Αυτό ουσιαστικά τη διαδικασία έρχεται αυτή την κατάσταση έρχεται να κάνει address το Blendo, όντας μια πλατφόρμα SaaS, η οποία κάθεται μεταξύ των πηγών όπου η επιχείρηση παράγει δεδομένα. Αυτά μπορεί να είναι υπηρεσίες πολύ γνωστές, όπως για παράδειγμα το Mixpanel, το Salesforce, οποιοδήποτε CRM μπορεί κάποιος να χρησιμοποιεί, το Intercom, το MailChimp για marketing, άλλα marketing tools, αλλά και transactional βάσεις που μπορεί να έχει η εταιρεία ή ακόμα και τα logs που μπορεί να έχει στο server της. Το Blendo ουσιαστικά αυτοματοποιεί τη διαδικασία της λήψης των δεδομένων, ελέγχει κάθε φορά εάν δημιουργείται κάτι καινούριο και χωρίς να χρειάζεται να παρέμβει ο χρήστης, θα λάβει αυτά τα δεδομένα και θα εφαρμόσει πάνω του όσες οδηγίες έχει ορίσει ο χρήστης για να τα φέρει στην κατάλληλη μορφή που θέλει. Και στη συνέχεια υπάρχει ένα πλήθος από out-of-the-box connectors με διάφορα εργαλεία τα οποία η επιχείρηση μπορεί να θέλει να χρησιμοποιήσει έτσι ώστε να εξάγει αξία από αυτά τα δεδομένα. Είτε μπορεί να είναι analytics εργαλεία, είτε μπορεί να είναι απλά storage γιατί θέλει να κρατήσει τα δεδομένα του, είτε μπορεί να είναι προϊόντα τα οποία χτίζουμε πάνω από τα δεδομένα αυτά. Ουσιαστικά ο στόχος με το Blendo είναι οτιδήποτε γύρω από τη διαχείριση των δεδομένων χρειάζεται να κάνει ο χρήστης, ουσιαστικά πλέον να μην τον απασχολεί. Και το μόνο του μέλημα να είναι τα δεδομένα αυτά καθ' αυτά και τι είδους αξία μπορεί να εξάγει από αυτά. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, εάν πάρουμε μια απλοϊκή περίπτωση, αλλά αρκετά τυπική, όπου έχουμε το pricing page του προϊόντου μας και θέλουμε να κάνουμε A/B testing, και κάνουμε τελικά A/B testing πάνω σε αυτό και βλέπουμε ότι κάποια από τα δύο πειράματα ουσιαστικά αυξάνει τον αριθμό των sign-ups. Αυτό είναι κάτι το οποίο τα δεδομένα θα βρίσκονται πάνω στο Optimizely, που είναι το εργαλείο που χρησιμοποίησαμε για το A/B testing. Για να μπορέσουμε όμως να πάμε πιο βαθιά και να καταλάβουμε καλύτερα τελικά εάν το προϊόν μας λειτουργεί και πώς λειτουργεί και η μεθοδολογία μας είναι σωστή, μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε και ερωτήσεις όπως για παράδειγμα, τελικά αυτοί οι άνθρωποι που ήρθανε, μήπως έχουν μεγαλύτερο churn rate και πώς είναι το engagement που έχουμε με το προϊόν μας σε σχέση, για παράδειγμα, με τους προηγούμενους χρήστες τους οποίους είχαμε. Για να το κάνουμε αυτό, χρησιμοποιώντας το Blendo, ο χρήστης το μόνο που έχει να κάνει είναι να δώσει τα credentials στις αντίστοιχες υπηρεσίες που χρησιμοποιεί, όπως είναι το Stripe, το Mixpanel και το Optimizely, καθώς και τις βάσεις. Και μέσα σε μερικά λεπτά τα δεδομένα θα βρίσκονται εκεί, έτσι ώστε αυτός να μπορεί να κάνει focus αποκλειστικά και μόνο στη διατύπωση των ερωτημάτων και στην ανάλυση των αποτελεσμάτων, χωρίς να χρειάζεται να ξανασχοληθεί με τίποτα που έχει να κάνει με την μετακίνηση και την λήψη των δεδομένων και την μορφοποίησή τους. Τώρα πώς φτάσαμε να φτιάχνουμε το Blendo, γιατί προφανώς δεν ξεκινήσαμε χθες, έχουμε μια αρκετά μεγάλη πορεία μαζί. Ουσιαστικά όλα ξεκινήσανε πριν κάμποσο διάστημα σε κάποιο Open Coffee. Τότε ήταν μια περίοδος στην οποία εγώ με το Φώτη σκεφτόμασταν τα επόμενα επαγγελματικά μας βήματα και πήραμε την απόφαση να πάρουμε μέρος στο Open Coffee. Και η αλήθεια είναι ότι τα vibes, οι πληροφορίες τις οποίες πήραμε από τις παρουσιάσεις, μάλιστα νομίζω ήταν τότε πρέπει να παρουσιάζω το Loki, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε είναι αρκετό διάστημα πίσω. Έχουν γίνει πολλά πράγματα ενδιάμεσα. Μας βοήθησε στο να πάρουμε τελικά την απόφαση να επιχειρήσουμε. Βέβαια, στην πορεία και στη συνέχεια και ερχόμενοι εδώ, γνωρίσαμε και πολλούς άλλους ανθρώπους που μας έχουν βοηθήσει, αλλά θα τα πούμε και αυτά στην πορεία. Στη συνέχεια γνωριστήκαμε και με τον Γιώργο, με τον Φώτη γνωριζόμουν από τα φοιτητικά μας χρόνια, οπότε είχαμε πολύ μεγαλύτερη ιστορία. Είδαμε ότι μπορούμε να δουλέψουμε μαζί, ότι έχουμε κοινούς στόχους, κοινό τρόπο που σκεφτόμαστε και αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με το προϊόν που τότε είχαμε στο μυαλό μας, το οποίο ήταν λίγο διαφορετικό από αυτό το οποίο κάνει το Blendo σήμερα.
Όπως σας είπα και στην αρχή, σαν άνθρωποι, προερχόμαστε από ένα καθαρά engineering background και είχαμε την στοιχειώδη αυτογνωσία να καταλάβουμε ότι μια επιχείρηση και μια business μόνο με engineering, όσο κώδικα και να γράψεις, μάλλον ακόμα δεν έχουμε φτάσει στο σημείο να τρέχει αυτόματα. Οπότε αρχίσαμε να αναζητούμε τρόπους για να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτά τα κενά κατά κάποιο τρόπο και κυρίως το κάναμε αυτό ψάχνοντας να βρούμε προγράμματα στο εξωτερικό, είτε acceleration είτε incubation προγράμματα. Κάπως έτσι προέκυψε ένα ταξίδι στο Ισραήλ, στο Τελ-Αβίβ, όπου μείναμε 6 μήνες, όπου κάποιοι άνθρωποι βάλανε κάποιο αρχικό κεφάλαιο στην εταιρεία και στην ομάδα. Και μέσα από το validation και κάποια pivot τα οποία γίνανε εκεί, ουσιαστικά αρχίσαμε να δουλεύουμε το Blendo. Γυρνώντας από το Τελ-Αβίβ, είχαμε το alpha version up and running του Blendo κατά τον Ιούλιο του 2015. Ξεκινήσαμε τότε, σε αυτή τη φάση, στο alpha version, αρχίσαμε να κάνουμε κάποια design partnerships με κάποιες εταιρείες, κυρίως στην Ελλάδα, όπου πήραμε πολύ feedback κυρίως στο τεχνικό κομμάτι και μας βοηθήσανε πολύ σε αυτό. Και ξεκινήσαμε μετά ένα closed beta το Δεκέμβρη, όπου το βασικό μας μέλημα ήταν να αρχίσουμε να βάζουμε ανθρώπους πάνω στο προϊόν, οι οποίοι να είναι εκτός των ορίων του δικού μας network, του άμεσα προσβάσιμου. Οπότε να κάνουμε και ένα validation καλύτερο προς το business κομμάτι. Και φτάσαμε σήμερα να έχουμε πλέον να μετράμε τους πρώτους μας paid customers. Θεωρούμε τους εαυτούς μας πάρα πολύ τυχερούς, γιατί όλη αυτή την πορεία και ερχόμενοι σε επαφή με ανθρώπους από εδώ, βρεθήκαν εταιρείες και άνθρωποι μέσα σε αυτές τις εταιρείες οι οποίες πραγματικά μας βοηθήσαν. Και θα ήθελα να αναφέρω εδώ το Polfish, το Sourcely και τη Workable, όπου μαζί με αυτές τις εταιρείες έχουμε κάνει πιλότους και μας βοηθήσανε πολύ στο να χτίσουμε το προϊόν. Και βέβαια είμαστε πολύ χαρούμενοι και για τους πελάτες που έχουμε, οι οποίοι είναι κυρίως εκτός Ελλάδος αυτή τη στιγμή. Στην παρούσα φάση που βρισκόμαστε, είμαστε σε έναν χρηματοδοτικό κύκλο, ψάχνουμε να βρούμε funding, με κυρίως δύο βασικούς στόχους. Το ένα είναι να μπορέσουμε να αποκτήσουμε παρουσία στην Αμερική, γιατί θεωρούμε ότι εκεί κυρίως είναι η αγορά στην οποία πρέπει να δραστηριοποιηθούμε με βάση το προϊόν που έχουμε και να μεγαλώσουμε και την ομάδα, την τεχνική κυρίως ομάδα την οποία έχουμε στην Ελλάδα. Θα ήθελα τώρα να σας πω και κάποια πράγματα γενικά για το όλο ταξίδι και την εμπειρία μας με το Ισραήλ και το Τελ-Αβίβ, γιατί αποτελεί ένα αρκετά καταλυτικό κομμάτι σε όλα αυτά τα οποία έχουμε καταφέρει σαν ομάδα. Και υπάρχουν αρκετά πράγματα που πιστεύω ότι είναι χρήσιμα να τα ακούσετε κι εσείς. Πρώτα απ' όλα, το Ισραήλ και το Τελ-Αβίβ είναι πάρα πολύ κοντά στην Ελλάδα, παρόλο που μπορεί να μας φαντάζει αρκετά εξωτικό σαν μέρος. Είναι ένα ταξίδι λιγότερο από 2 ώρες. Είμαστε στο ίδιο time zone. Όποιος έχει χρειαστεί να κάνει δουλειά και να πουλήσει οπουδήποτε στο εξωτερικό ξέρει πόσο σημαντικό είναι αυτό. Και έχουν το δεύτερο μεγαλύτερο startup ecosystem στον κόσμο μετά την Silicon Valley. Επίσης, υπάρχουν και διάφορα business opportunities εκεί, για όποιον ενδιαφέρεται. Έχουν μια ιδιαίτερη, ειδικά από την Ελλάδα, έχουν μια ιδιαίτερη αγάπη στην ελληνική λαϊκή μουσική, οπότε feel free, παιδιά, άμα θέλετε να φτιάξετε κανένα streaming application. Λοιπόν, όταν πάρθηκε η απόφαση να πάμε εκεί και μετά από διάφορα διαδικαστικά που δεν έχουν τόσο μεγάλη σημασία γιατί είναι κυρίως paperworks, όταν φτάσαμε εκεί και μας καλωσορίσαν τα παιδιά, το πρώτο πράγμα το οποίο μας είπαν είναι «Εντάξει, παιδιά, ωραία, ήρθατε, βγείτε έξω, πουλήστε». Και η αλήθεια είναι ότι δεν ήμασταν έτοιμοι για αυτό το πράγμα. Το «βγες έξω, πουλά» είναι ουσιαστικά η Ισραηλινή version του «get out of the building». Δεν αρκεί να βγεις να κάνεις validate με τον τρόπο που εμείς τουλάχιστον το είχαμε στο μυαλό μας, που ήταν λίγο πιο ακαδημαϊκός, να κάνουμε κανένα ερωτηματολόγιο, να πάμε, ξέρω εγώ, να πάρουμε κάποιον κόσμο να του πούμε ωραία πώς σου φαίνεται και αυτά το εργαλείο που έχουμε. Εκεί πέρα πρέπει να σου λένε πούλα. Ακόμα και τίποτα να μην έχεις, μια ιδέα, πήγαινε και πούλησέ την. Είναι δύσκολο πολύ, γιατί πρέπει να κάνεις δύο πράγματα παράλληλα που είναι από μόνα τους δύσκολα. Το validation μιας ιδέας που ακόμα και εσύ μπορεί να μην νιώθεις τόσο σίγουρος μέσα σου, και να πουλήσεις, που για κάποιον ο οποίος δεν έρχεται από sales background είναι αρκετά δύσκολο σαν διαδικασία, γιατί έχει πολύ μεγάλη έκθεση. Αλλά το καλό που έχει, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, επιταχύνει τα πάντα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, τα iterations τα οποία μπορείς να κάνεις πάνω στο προϊόν σου και πάνω στη δουλειά σου, πραγματικά είναι τάξεις μεγέθους πιο γρήγορα τα πάντα σε σχέση με το να πας χωρίς να προσπαθήσεις ουσιαστικά να πουλήσεις.
Και το δεύτερο πράγμα που μάθαμε εκεί σε σχέση με την πώληση είναι ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η κουλτούρα. Τόσο αυτόν που πουλάει, όσο και αυτόν ο οποίος είναι από την άλλη πλευρά για να αγοράσει. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι, ας πούμε, για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει η αντίληψη ότι οι Ισραηλινοί, λόγω κουλτούρας, λόγω ιστορίας, είναι πολύ καλοί στο εμπόριο, πολύ καλοί στο να πουλάνε. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι έχουν πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα να το κάνουν εκτός Ισραήλ αυτό. Και ο λόγος έχει να κάνει καθαρά με την κουλτούρα την οποία κουβαλάνε, τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν και την ευθύτητά τους. Το πρώτο πράγμα που κάνουν οι Ισραηλινοί, γιατί ξέρουν, έχουν μια σχετική αυτογνωσία, όταν βγουν εκτός Ισραήλ για να πάνε να πουλήσουν, είναι να πάρουν ένα VP of Sales στην περιοχή και στην αγορά στην οποία θα το κάνουν αυτό. Οπότε, και αυτό το βλέπουμε και τώρα που πλέον έχουμε αρχίσει και προσπαθούμε να πουλήσουμε σε ανθρώπους που είναι από την Ινδία, σε ανθρώπους που είναι από την Αμερική, σε Ευρωπαίους. Ο καθένας έχει κάτι διαφορετικό και είναι και διαφορετικό τρόπο που πρέπει να τον προσεγγίσεις. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα να το ξέρεις και να το λάβεις εσύ υπόψη σου, γιατί εσύ είσαι υπεύθυνος, εσύ που πας να πουλήσεις. Τρίτο μάθημα, πολύ σημαντικό, εάν νομίζεις ότι είσαι γρήγορος στο execution της ιδέας σου ή του προϊόντος σου, το πιο πιθανό είναι ότι κάνεις λάθος. Και αυτό γιατί η ταχύτητα, όπως και στη φύση, είναι κάτι σχετικό. Έχει να κάνει με το πώς κινείσαι εσύ σε σχέση με το σημείο αναφοράς σου και το σημείο αναφοράς σου πάντα είναι η αγορά στην οποία προσπαθείς να λειτουργήσεις. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπου και αν βρίσκεσαι, είτε στην Ελλάδα είτε οπουδήποτε, να προσπαθείς να έχεις όσο το δυνατόν πιο συχνά επαφές με τον χώρο στον οποίο τελικά είναι το βασικό σου market hub στο οποίο θα πας να πουλήσεις. Αν σε ενδιαφέρει το ad space, η διαφήμιση, πρέπει οπωσδήποτε να πας στο Ισραήλ. Το 80% των εταιριών αυτή τη στιγμή, ας πούμε, που δραστηριοποιούνται σε αυτό το χώρο είναι εκεί. Αν θες e-commerce, πήγαινε να ταξίδι στο Βερολίνο. Αλλά ταξίδεψε. Έλα σε επαφή με κόσμο, έλα σε επαφή με την αγορά, την οποία θα χρειαστεί να αλληλεπιδράσεις μαζί για να μπορέσεις να πουλήσεις. Και το τελευταίο, ότι όλη αυτή η διαδικασία είναι πολύ μοναχική, με την έννοια ότι κανένας δεν μπορεί να σε πάρει από το χέρι και να σε βοηθήσει στο να πάρεις αποφάσεις για την επιχείρησή σου, για το προϊόν σου και για τον πελάτη σου. Είναι κάτι το οποίο θα το κάνεις εσύ, ό,τι advisory board και να έχεις, ό,τι mentors και να έχεις. Το μόνο που μπορούν να κάνουν οι καλοί mentors και οι καλοί advisors είναι να σε ακούσουν. Και άντε να σου πούν και κάποια ιστορία για το τι κάνανε αυτό στο παρελθόν. Εκεί θα είσαι μόνος σου. Και γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό το οικοσύστημα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είσαι σε ένα χώρο που υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που τραβάνε τα ίδια ζόρια στο δικό τους αντικείμενο, στο δικό τους πρόβλημα που προσπαθούν να λύσουν, να το μοιράζεσαι αυτό το πράγμα και να νιώθεις λιγότερο μόνος, ας το πούμε, παρόλο που τις αποφάσεις τελικά εσύ θα τις πάρεις και η ομάδα σου. Και γι' αυτό πράγματα όπως είναι το Open Coffee πρέπει να τα γεμίζουμε όσο πιο συχνά γίνεται και να τα πολλαπλασιάζουμε. Και σε αυτό ο Ισραηλινή είναι καλό και είναι ένα από τα μαθήματα τα οποία πρέπει να πάρουμε από αυτούς. Είναι καλό να είμαστε δίπλα ο ένας στον άλλον και να μαθαίνουμε ένας από τον άλλον και να νιώθουμε ότι υπάρχουν και άλλοι μαζί μας σε αυτή τη διαδικασία. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, Κώστα. Ερωτήσεις. Ορίστε. Εμείς δεν παρέχουμε analytics. Εμείς διασυνδέουμε ουσιαστικά τα δεδομένα σου και τα μεταφέρουμε στα εργαλεία τα οποία θες για να μπορέσεις να κάνεις τα analytics. Αν θες να είναι predictive, μπορεί να είναι predictive. Αν θες να χρησιμοποιήσεις, να μορφοποιήσεις τα δεδομένα σου και να τροφοδοτήσεις ένα μοντέλο που έχει στο machine learning της Google, μπορείς να τα στείλεις εκεί. Αν θες απλά να τα βάλεις σε μια relational βάση και να κάνεις queries εκεί, μπορείς να κάνεις αυτό. Οπότε, εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να είναι πάντα σίγουρο ότι τα δεδομένα τα οποία θα χρησιμοποιήσεις θα είναι τα κατάλληλα, ώστε να μπορέσει από την άλλη πλευρά η υπηρεσία που θα χρησιμοποιήσεις να λειτουργήσει όσο δυνατόν καλύτερα γίνεται. Εμείς αυτό που παίρνουμε από τον χρήστη, ο χρήστης αυτό που κάνει μπαίνοντας στο Blender είναι να δώσει τα credentials από τις πηγές όπου υπάρχουν τα δεδομένα. Εμείς συνδεόμαστε εκεί πάνω, αναλύουμε τις πηγές αυτές, εξάγουμε πληροφορίες όπως είναι το σχήμα των δεδομένων, για παράδειγμα, ή τα μεταδεδομένα που περιγράφεις, και τα φέρνουμε μετά, τα τροποποιούμε και τα φέρνουμε στη μορφή ανάλογα με το target που έχει διαλέξει ο χρήστης, για να μπορέσουν να φορτωθούν εκεί πέρα αποδοτικά. Κώστα, δώσε ένα-δύο παραδείγματα. Είπες ένα use case πριν. Δώσε ένα-δύο παραδείγματα που θα καταλάβουμε καλύτερα. Ένα πολύ τυπικό παράδειγμα είναι, δεν ξέρω τώρα πόσοι από εσάς εδώ πέρα χρησιμοποιείτε το Mix Panel σε κάποιο προϊόν. Ωραία. Το Mix Panel μαζεύει συμπεριφορικά δεδομένα του χρήστη πάνω στην εφαρμογή σου.
Οι δυνατότητες όμως που δίνει ως προς τα analytics τα οποία έχεις είναι πολύ συγκεκριμένες. Δηλαδή, θα δημιουργήσεις κάποια funnels, για παράδειγμα, θα κάνεις τέτοιου είδους πράγματα. Εάν π.χ. θες να μετρήσεις τον χρόνο που παίρνει για να κάνει δύο διαδοχικά events ο χρήστης σου, είναι κάτι το οποίο από μέσα εκεί δεν μπορείς να το κάνεις, παρόλο που μπορεί να είναι πολύ σημαντικό για σένα. Αυτό που κάνουν πάρα πολλές εταιρείες είναι να έχουν από τη μία πλευρά, ας πούμε, τον product manager, ο οποίος θα χρησιμοποιεί το mix panel κατευθείαν, γιατί είναι πολύ καλό γι' αυτό, ναι. Και από την άλλη, να υπάρχει ένα pipeline από πίσω το οποίο τραβάει τα δεδομένα, τα βάζει σε μια βάση και ο analyst μετά μπορεί να τρέξει πολύ πιο πλούσια ερωτήματα για να μπορέσει να καταλάβει σε μεγαλύτερο βάθος τη συμπεριφορά του χρήστη. Τώρα, αν αυτό το πάρουμε και το συνδυάσουμε και με άλλες πηγές, π.χ. τη συμπεριφορά του χρήστη στην εφαρμογή μας, μαζί με το πώς συμπεριφέρεται σε marketing, άρα πρέπει να πάρουμε δεδομένα και από marketing εργαλεία, όπως είναι, ας πούμε, για παράδειγμα, το MailChimp ή το AdSense, αρχίζουμε πλέον και τα ερωτήματα που μπορούμε να εξάγουμε γίνονται πάρα πολύ πολλά. Αλλά για να το κάνουμε αυτό, πρέπει με πολύ consistent τρόπο να μπορούμε να παίρνουμε τα δεδομένα και να τα βάζουμε στα αντίστοιχα συστήματα που μπορούν να απαντήσουν αυτά. Ορίστε. Επανέλαβε, αν μπορείς, την ερώτηση. Ναι. Βασικά είναι δύο οι ερωτήσεις. Ναι. Η πρώτη ερώτηση είναι ποια είναι η διαφορά του Blendo σαν πλατφόρμα σε σχέση με ένα παραδοσιακό ETL. Σωστά. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, να απαντήσω αυτό και μετά θα απαντήσουμε το άλλο. Αυτό προσπάθησα λιγάκι να το πω εκεί πέρα που στα slides τα οποία έλεγα ότι έχει αλλάξει λιγάκι το περιβάλλον και υπάρχουν καινούργιες συνθήκες. Το Blendo ουσιαστικά, πέρα από το ότι έχει τους connectors όπως λες, για να παρέχει αυτού του είδους την ευκολία, έχει κάποια κομμάτια που ταυτίζονται με το παραδοσιακό ETL, όπως για παράδειγμα ότι ο χρήστης μπορεί να μπει μέσα και να ορίσει το transformation το οποίο θέλει, τον μετασχηματισμό των δεδομένων, ασχέτως αν μπορεί να το κάνει ίσως με λίγο πιο sexy τρόπο, ας πούμε. Αλλά ταυτόχρονα λειτουργεί και με έναν τρόπο ο οποίος είναι, για παράδειγμα, καθαρά streaming, μπορεί να δουλέψει με streaming δεδομένα, κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή το παραδοσιακό ETL δεν το κάνει address τόσο πολύ και κάτι το οποίο θα γίνει ακόμα πιο dominant στο μέλλον. Και ταυτόχρονα προσπαθούμε να το φτιάχνουμε με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να λαμβάνει υπόψη του πραγματικά πολύ ετερογενή μεταξύ τους δεδομένα. Το ETL, έτσι όπως γινόταν μέχρι στιγμής, λάμβανε πάρα πολύ υπόψη του ένα αρκετά πιο κλειστό σύστημα. Η εταιρεία είχε τις δικές της βάσεις, τις transactional βάσεις τις οποίες είχε. Ήταν πολύ πιο συγκεκριμένα τα πράγματα από πριν. Ήξερε με το τι σχήματα θα δουλέψει. Τα λάθη ήταν πολύ πιο predictable, τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν, πολύ πιο προβλέψιμα. Αυτό το πράγμα πλέον αλλάζει. Οπότε, ακριβώς το ETL θα πρέπει να λειτουργήσει με λίγο έως αρκετό διαφορετικό τρόπο σε κάποια πράγματα, όπως για παράδειγμα είναι πώς ελέγχεις το quality των δεδομένων τα οποία μπαίνουν μέσα. Αυτό είναι κάτι, ας πούμε, για παράδειγμα, που το Blendo δίνει πολύ βάρος στο να το κάνει. Πώς μπαίνουν τα δεδομένα μέσα, πώς μπορώ να καταλάβω αν κάτι μου μπήκε αυτή τη στιγμή, σπάει όλο το pipeline και ούτω καθεξής. Αυτό είναι η μία ερώτηση. Και η άλλη είχε να κάνει, την ξέχασα. Άρα δεν ήταν σημαντική. Επόμενη. Ωραία. Κοίτα, αυτό που είπες εσύ είναι ότι το churn έχει διαφορετικά... Ναι. Για την κάθε επιχείρηση μπορεί να είναι κάπως διαφορετικά ορισμένο. Ναι. Εμείς, πέρα από τα συστήματα αυτά τα οποία μπορούμε να διασυνδέσουμε αυτόματα γιατί ξέρουμε τη σημασιολογία των δεδομένων από πίσω, όπως είναι τα SaaS συστήματα, για παράδειγμα, στα υπόλοιπα που δεν μπορούμε, ουσιαστικά δίνουμε ένα περιβάλλον όπου ο χρήστης μπορεί να ορίσει τις διασυνδέσεις μόνος του. Εάν δεν μπορεί να ορίσει διασυνδέσεις, έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί να απαντήσει στο ερώτημά του. Προφανώς. Δηλαδή, υπάρχει προϋπόθεση ότι υπάρχει μια διασύνδεση μεταξύ των δεδομένων. Επόμενη ερώτηση. Να κάνω εγώ μία. Πώς επιτυγχάνεις αυτό που περιέγραψες ως πολύ δύσκολο, αλλά ταυτόχρονα πολύ χρήσιμο, να πουλήσεις κάτι που δεν έχεις? Γύρισες πίσω από το Ισραήλ, προσπαθούμε να καταλάβουμε με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση ή περισσότερο προβληματισμένος.
και με κάποια μαθήματα που μοιράστηκες. Πώς εν τέλει το κάνεις αυτό? Φαντάζομαι αυτό αφορά και αρκετούς μέσα στην αίθουσα. Ναι. Κοίταξε να δεις. Στην αρχή είσαι αρκετά ντροπαλός. Δηλαδή, ξεκινάς και είσαι λίγο, εντάξει, πάω να κοροϊδέψω. Δεν κοροϊδεύεις. Αυτό που πρέπει να καταλάβεις είναι ότι θέλει λιγάκι μια αλλαγή στο perspective. Όταν κάθεσαι και συζητάς με κάποιον άλλον και προσπαθείς να πουλήσεις, ουσιαστικά του περιγράφεις μια λύση σε ένα πρόβλημα. Δεν έχει την προϋπόθεση ο άλλος Sonic and Deo ότι εκείνη τη στιγμή θα πας να του δώσεις τον πυρηνικό αντιδραστήρα, ας πούμε, έτοιμο. Sonic and Deo. Αυτό είναι λίγο πρόβλημα των μηχανικών. Επειδή έχουμε μια πολύ καθαρή και δομημένη σκέψη, στην οποία μια λύση για να υπάρχει πρέπει να είναι απολύτως καλά ορισμένη, νομίζουμε ότι έτσι πρέπει να λειτουργούν όλα. Στην πώληση δεν είναι έτσι. Οπότε, όταν κιόλας πηγαίνει σε ένα περιβάλλον το οποίο έχει μάθει να λειτουργεί έτσι, και δεν είναι μόνο το Ισραήλ, και στην Αμερική να πας ενδεχομένως είναι έτσι, με τις δικές τους ιδιαιτερότητες, προφανώς, και στην Ελλάδα ακόμα. Απλά πρέπει να τις λάβεις υπόψη σου. Αυτό το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβεις είναι ότι όταν πας και μιλάς, δεν κοροϊδεύεις κανέναν. Απλά προσπαθείς να του πεις ότι κοίταξε να δεις, εγώ, και πρέπει να νιώθεις σιγουριά. Σε αυτό βλέπεις διαφορά. Δηλαδή, στην αρχή που είσαι ντροπαλός, με μετά που πηγαίνεις και είσαι πιο. Έχεις ξεχαρέψει λίγο, έως πολύ, βλέπεις διαφορά και στο πώς αντιλαμβάνεται ο άλλος. Γιατί η πώληση περιέχει και πάρα πολύ την προσωπική επαφή μέσα. Οπότε, ειδικά στα B2B, γιατί εντάξει, εμείς είμαστε κάτι B2B, δηλαδή θα πάμε σε μια επιχείρηση και θα μιλήσουμε. Και έτσι κι αλλιώς, ό,τι λύση και να δώσει το B2B, σίγουρα θα έχει κάποιο engagement με την εταιρεία. Δεν είναι δηλαδή, όσο και να είναι self-serve τα πράγματα, πάντα θα πρέπει να έχει κάποιο engagement μαζί. Εδώ ακόμα και στα B2C συμβαίνει αυτό. Οπότε, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι αρχίζεις και μετράς διαφορετικά το θέμα της επαφής αυτής καθ' αυτής και καταλαβαίνεις ότι, εντάξει, δεν κοροϊδεύω, προσπαθώ να εξηγήσω, να πείσω και να πάρω πληροφορία πίσω, την οποία θα σκεφτώ και θα δω πώς θα την κάνω κάτι καλύτερο για το προϊόν. Άρα πήγαινες και έλεγες ότι δεν είναι έτοιμο αυτό, αλλά σας λέμε τι θέλουμε να κάνουμε. Αν είχα κάποια πράγματα έτοιμα, έλεγα ότι έχω αυτά και θέλω να κάνω κι άλλα 10. Πώς σου φαίνονται. Και άμα τη συμβουλή που δίνανε συνήθως εκεί πέρα είναι η εξής, ότι όταν πας κάπου και μιλάς, του λες: έχω αυτό. Σου κάνει? Όχι. Ξέρεις κάποιον που του κάνει? Άμα σου πει ναι, ωραία, μπορείς να μου κάνεις intro. Το οικοσύστημα που λέω. Όχι, εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο προϊόν που θα φτιάξω. Cool. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ, παιδιά. Η Ζωή Γιαβρή θα παρουσιάσει την Advantis. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι η Ζωή, είμαι CEO και CSO στην Advantis Medical Imaging και δίπλα μου βρίσκεται ο Πάρης, είναι CFO και ασχολείται με το Business Development. Σας παρουσιάσουμε την Advantis. Είναι μια εταιρεία που ασχολείται με την παραγωγή λογισμικού για την επεξεργασία εξετάσεων μαγνητικής τομογραφίας και το πρώτο προϊόν που έχουμε ολοκληρώσει είναι μια σουίτα για την επεξεργασία εξετάσεων μαγνητικής τομογραφίας εγκεφάλου. Κάνουμε processing σε 3 διαφορετικές εξετάσεις αυτή τη στιγμή και έχουμε σκοπό να επεκταθούμε και σε άλλα όργανα στη συνέχεια. Επειδή είμαστε μια startup η οποία ξεκινάει αξιοποιώντας ένα προϊόν το οποίο είναι αποτέλεσμα έρευνας, νομίζω ότι αξίζει να ξεκινήσω παρουσιάζοντας λίγο πώς ακριβώς ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια μέσα από ένα εργαστήριο του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών του MEP. Το 2010 λοιπόν ξεκίνησε μια βιβλιογραφική έρευνα δική μου αλλά και πειραματική γύρω από το DTI και συγκεκριμένα γύρω από τη χαρτογράφηση των ανατομικών δομών του εγκεφάλου. Και το 2013 είχα στα χέρια μου έναν αλγόριθμο ο οποίος κατάφερε να κάνει μια ανακατασκευή των νευρικών ινών, δηλαδή της ανατομίας του εγκεφάλου, με 90% ακρίβεια σε σχέση με το 65% που επιτυγχάνονταν από τις ρουτίνες που χρησιμοποιούνταν από τα εμπορικά λογισμικά, από τα τρέχοντα εμπορικά λογισμικά. Ουσιαστικά το 2013 σκέφτηκα, όντας στην Ελλάδα και μη έχοντας μια θέση η οποία θα μπορούσε να με περιμένει, γιατί η δική μου θέση εργασίας κάνοντας επεξεργασία ιατρικής εικόνας δεν υπάρχει καν στην Ελλάδα. Προσπαθώντας λοιπόν να δημιουργήσω μια θέση εργασίας για τον εαυτό μου, σκέφτηκα πως όλο αυτό θα μπορούσε να πάρει κάποια επιχειρηματική διάσταση και αν θα μπορούσα να ξεκινήσω ουσιαστικά να κάνω κάτι εκμεταλλευόμενη το αποτέλεσμα το οποίο είχα στα χέρια μου. Και ουσιαστικά περνώντας το και στην κλινική πρακτική. Ξεκίνησα λοιπόν με το SFE Innovation Project, ένα διαγωνισμό που διοργανώνονταν τους IDGC τότε. Πέρασα από τους 180 περίπου υποψήφιους στους 10 και κατάφερα να παρουσιάσω στο Μέγαρο την όλη ιδέα, που τότε ήταν τελείως σε στάδιο αρχικό.
Εκεί υπήρχε κάποιο traction αναφορικά με όλο αυτό το πράγμα και κατάλαβα ότι ερχόμενοι τότε σε επικοινωνία με κάποια μεγάλα διαγνωστικά στην Ελλάδα, όπως ήταν η Βιοιατρική, η Ιατρόπολη, αλλά και με κάποια νοσοκομεία, κατάφερα να καταλάβω ότι μέσα από ένα back and forth εξετάσεων και αποτελεσμάτων που γινόταν, κατάφερα να καταλάβω ότι ίσως αυτή η λύση που είχαμε να ήταν κάτι το οποίο ένας γιατρός θα ήθελε να μπορεί να παράξει και μόνος του, αλλά θα είχε νόημα να μπορεί να έχει ένα λογισμικό στα χέρια του, το οποίο να του δίνει ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Αυτό ήταν και ουσιαστικά και το proof του market need, γιατί το να έχεις παράξει μια λύση για ένα πρόβλημα δεν σημαίνει ότι το χρειάζεται και η αγορά, οπότε θα πρέπει να προχωρήσεις στο να αναπτύξεις ένα συγκεκριμένο λογισμικό. Ξεκίνησα λοιπόν να φτιάξω την πρώτη ομάδα. Στέφαν, εδώ θα διαφωνήσουμε λίγο με τους φίλους. Ξεκίνησα με το περιβάλλον το οποίο εμπιστευόμουν περισσότερο γύρω μου, με τους φίλους μου κλασικά και αυτή η προσπάθεια πέτυχε, συνήθως αυτό συμβαίνει. Και άρχισα το 2014, βρήκα πρώτη φορά το Πάρη, και τον οποίο τον γνώριζα πάρα πολλά χρόνια, και ξεκινήσαμε να το βλέπουμε λίγο πιο σοβαρά, να φτιάχνουμε business model, να φτιάχνουμε business plan, όλα αυτά που ξέρουμε όλοι που είναι αναγκαία προκειμένου να προχωρήσεις. Κάναμε αίτηση σε ένα πρώτο διαγωνισμό, στο ACE, ο οποίος διοργανώνονταν από την ASOE και στο Innovation που διοργανώνονταν από την ASOE και το ACE, και καταφέραμε να κερδίσουμε το πρώτο βραβείο. Μέσα σε ένα χρόνο καταφέραμε να μαζέψουμε ένα κεφάλαιο της τάξης των 35.000 ευρώ περίπου, το οποίο κατάφερε να μας δώσει τη δυνατότητα να φτιάξουμε ένα MVP και να μην κυνηγήσουμε σε τόσο πρώιμο στάδιο το funding με τόσο έντονους ρυθμούς. Διαγωνισμοί όπως το iBank, ο διαγωνισμός του MIT Enterprise Forum, το Squeeze από το Orange Grove και πολλοί άλλοι. Έτσι λοιπόν, το 2015 τον Αύγουστο είχαμε ένα MVP στα χέρια μας, το οποίο δούλευε, είχε users, είχε paying customers και έχει μάλλον τώρα, αλλά ουσιαστικά καταφέραμε διαδραστικά με τους πρώτους users της εφαρμογής να αναπτύξουμε το MVP του πρώτου module του Brainlance. Φτιάξαμε την εταιρεία, καταφέραμε να σηκώσουμε κάποια χρήματα από τους venture friends, θα ανακοινωθεί σε επόμενες μέρες το funding, και ουσιαστικά προχωράμε τώρα με την ολοκλήρωση της εφαρμογής αναφορικά με την επεξεργασία των εξετάσεων του εγκεφάλου και έχουμε σκοπό να επεκταθούμε και σε άλλα όργανα. Γιατί όμως είναι γενικότερα σημαντικό, θα μείνω λίγο σε αυτά τα δύο ποσοστά. Πριν σας δείξω ένα βίντεο του πώς ακριβώς λειτουργεί η εφαρμογή, θα μείνω σε αυτά τα δύο διαφορετικά ποσοστά, σε αυτά τα δύο νούμερα που ανέφερα, του 65% και του 90% που επιτυγχάνεται από τους διαφορετικούς αλγορίθμους. Και γιατί είναι σημαντικά. Ασχολούμαστε γενικότερα με ένα όργανο με ιδιαίτερα μεγάλη πολυπλοκότητα. Ο εγκέφαλος μας αποτελείται περίπου από 100 τρισεκατομμύρια νευρονικές συνδέσεις. Αυτό στην περίπτωση της διάγνωσης αλλά και της μελέτης περιστατικών που αφορούν από υγιή υποκείμενα μέχρι παθολογίες όπως ο εγκεφαλικός όγκος και οι νευροεκφυλιστικές παθήσεις, είναι πάρα πολύ σημαντικό και κάνει τα πράγματα πιο δύσκολα. Οπότε, ένας γιατρός, προκειμένου να μπορεί να εμπιστευτεί το αποτέλεσμα μιας απεικόνησης, είναι αναγκαίο αυτό που του δίνεις να έχει ένα υψηλό ποσοστό ακρίβειας. Μπορείτε να δείτε εδώ, οι εικόνες είναι από το πρώτο πείραμα, το οποίο τουλάχιστον εμένα προσωπικά με έπεισε ότι αυτό ίσως να άξιζε να γίνει λογισμικό. Είναι η επεξεργασία του ίδιου υποκειμένου. Προσπαθήσαμε να βρούμε τις σύνες οι οποίες συνδέουν τα δύο ημισφαίρια. Είναι από το διδακτορικό μιας κοπέλας η οποία ήταν έτοιμη να το παρατήσει. Γιατί το αποτέλεσμα που είχε ήταν αυτό που βλέπετε δεξιά, με το 65%. Δηλαδή, το λογισμικό που χρησιμοποιούσε κατάφερε να βρει μόλις δύο ίνες που συνδέουν τα δύο ημισφαίρια μεταξύ τους. Δοκιμάσαμε το ίδιο με τον αλγόριθμο τότε. Και βγάλαμε την εικόνα που βλέπετε αριστερά. Δηλαδή, παράξαμε μια εικόνα που ήταν πολύ πιο σύμφωνη με αυτό που σήμερα ξέρουμε ανατομικά για τον εγκέφαλο. Ταυτόχρονα βλέπετε κάτι το οποίο τώρα είναι under publication, θα δημοσιευτεί σε επιστημονικό περιοδικό στο επόμενο διάστημα. Είναι ανακατασκευή του Forceps Major, είναι αρκετά buzzing επιστημονικά, γιατί είναι η πρώτη φορά που κατάφερε αυτή η δομή να ανακατασκευαστεί σε όλη την έκτασή της, όπως τη γνωρίζουμε αν ανοίξουμε τον εγκέφαλο και δούμε πώς είναι. Ωραία. Εδώ λοιπόν θα δείτε ένα βιντεάκι από το λογισμικό, είναι το DTI Module. Ο γιατρός μπορεί να δει τις εξετάσεις που έχει επιλέξει να ανεβάσει στο λογισμικό, σε ένα zip αρχείο, με τη λογική του Dropbox, και μπορεί να δει ουσιαστικά όλες τις ακολουθίες τις οποίες έχει επιλέξει να ανεβάσει. Στη συνέχεια μπορεί να κάνει zoom in σε μία από αυτές τις ακολουθίες και να επιλέξει μια περιοχή ενδιαφέροντος, που ουσιαστικά τι ακριβώς είναι μια περιοχή από την οποία θέλει να δει ποιες νευρικές ίνες διέρχονται. Εδώ έχουμε σχεδιάσει το corpus callosum, είναι ο μεσεγκέφαλος. Οπότε, στη συνέχεια μπορεί να κάνει zoom out και χωρίς να πειράξει την οποιαδήποτε παράμετρο. Έχουμε μείνει στα 4 βήματα και στο no manual για να χρησιμοποιηθεί αυτό το software. Μπορεί να δει το μοντέλο των νευρικών ινών όπως αυτό ανακατασκευάζεται στον τρισδιάστατο χώρο. Μπορεί να περιστρέψει το μοντέλο, αλλά επειδή αυτό δεν είναι τόσο το πιο ενδιαφέρον της υπόθεσης, αυτό το αποτέλεσμα μπορεί να εισαχθεί σε νευροπλοηγό, δηλαδή σε neuronavigation system, το οποίο καθοδηγεί τον γιατρό κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Και ταυτόχρονα μπορεί να εξαχθεί ένα report αναφορικά
με την κατάσταση και την εικόνα του ασθενούς και οτιδήποτε σημείωση έχει κάνει ο γιατρός. Η ζωή αυτή τα βαρετά πράγματα για μένα. Οπότε λοιπόν, τι είναι το BrainArt και τι προσφέρει. Πέραν από την υψηλότερη ακρίβεια και την αντικεριότερη διάγνωση που μπορεί να προσφέρει στον τελικό χρήστη, διακρίνεται και από μια άλλη πληθώρα ανταγωνιστικών πλεονεκτημάτων. Σκεφτείτε το γεγονός ότι είναι η μόνη πλατφόρμα η οποία έχει σχεδιαστεί και έχει αναπτυχθεί ως web service. Δίνει τη δυνατότητα δηλαδή στον τελικό χρήστη απομακρυσμένα να ανεβάσει τις εξετάσεις του, να κάνει το processing των εξετάσεων και από εκεί και πέρα να κάνει share ακόμη και τις πληροφορίες με άλλο επιστημονικό προσωπικό που μπορεί να βρίσκεται σε ίσως άλλη χώρα. Από εκεί και πέρα, το γεγονός ότι είναι web service δίνει τη δυνατότητα να γίνεται integrated με εσωτερικά συστήματα μέσα σε ένα νοσοκομείο, επομένως να κάνει optimize την όλη διαδικασία. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή όλα τα ανταγωνιστικά λογισμικά είναι desktop applications, αναγκάζονται οι εκτενοδιαγνώστες να κλείνουν συγκεκριμένα time slots μέσα στο lab προκειμένου να χρησιμοποιήσουν το εκάστοτε λογισμικό. Από εκεί και πέρα δώσαμε πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στο κομμάτι του usability. Αυτό έγινε κυρίως μέσα από τη δικιά μας εμπειρία, μέσα από ανταγωνιστικά λογισμικά, αλλά και από το feedback που κατά καιρούς παίρναμε από τους τελικούς χρήστες. Όπως είπε και η Ζωή, αυτός ο σκοπός κατά την ανάπτυξη του λογισμικού ήταν να σχεδιάσουμε μια υπηρεσία, η οποία δεν είχε να απαιτεί κάποιο user manual. Και θεωρούμε ότι το επιτύχαμε σε έναν βαθμό και καθημερινά προσπαθούμε να κάνουμε optimizations. Ένα άλλο σημαντικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα είναι το γεγονός της τιμολογιακής πολιτικής. Αυτή τη στιγμή, για να αγοράσεις ένα ανταγωνιστικό λογισμικό, αναγκάζεσαι να πληρώσεις σε FAPAX. Οι τιμές κυρίως κυμαίνονται από $40,000 μέχρι $80,000, ποσό το οποίο είναι αποτρεπτικό για μικρομεσαία ακτινοδιαγνωστικά κέντρα και ιδιώτες γιατρούς και επιστημονικό προσωπικό, αναγκάζονται να κάνουν outsource το processing σε ειδικούς vendors. Το BrainArt προσφέρει τη δυνατότητα μέσα από μηνιαία και ετήσια πλάνα να μπορείς να κάνεις μίσθωση με βάση τον όγκο των εξετάσεων που ανεβάζεις και επίσης τα modules τα οποία χρησιμοποιείς. Το γεγονός επίσης ότι αναγκάζεσαι να αγοράσεις τα updates από τα ανταγωνιστικά αυτά λογισμικά είναι αποτρεπτικό. Σε εμάς λοιπόν όλα τα modules και όλα τα updates γίνονται release και integrated στην υπάρχουσα υπηρεσία real time. Τέλος, προσφέρουμε τη δυνατότητα απομακρυσμένης υποστήριξης, κάτι το οποίο τι κάνει, μειώνει τα δικά μας λειτουργικά έξοδα, δεδομένου ότι δεν χρειάζεται να έχουμε κάποια third party σε κάθε χώρα στην οποία πουλάμε και διατηρούμε πελάτες. Ποια είναι η αγορά ενδιαφέροντος? Σίγουρα η παγκόσμια αγορά MRI. Στοχεύουμε σίγουρα στο λογισμικό σε πρώτη φάση. Είναι μια αγορά στην οποία περίπου κάθε χρόνο διενεργούνται 100 εκατομμύρια εξετάσεις μαγνητικής τομογραφίας. 30% εξ αυτών διενεργούνται στον εγκέφαλο και στην σπονδυλική στήλη. Μιλάμε για μια αγορά της τάξης του 1,5 δισεκατομμυρίου με 5% ετήσιο ρυθμό ανάπτυξης. Ποιοι είναι οι πελάτες? Κυρίως τα κλασικά μοντέλα που έχουν να κάνουν με νοσοκομεία ιδιωτικά ή δημόσια ή ακόμα εκτενοδιαγνωστικά κέντρα, ιδιώτες επιστήμονες και ιατροί, καθώς επίσης και φαρμακευτικές ή οργανισμοί οι οποίοι διενεργούν clinical trials. Εδώ λοιπόν, πολύ πιθανόν μέσα στο ακροατήριο να γνωρίζετε ότι η αγορά του medical είναι ίσως η πιο σύνθετη και μία από τις πιο δύσκολες αγορές για να διεισδύσεις, και αυτό είναι δεδομένο, γιατί το liability των διαφορετικών stakeholders είναι ιδιαίτερα υψηλό. Έχουμε να κάνουμε με την ανθρώπινη ζωή, έχουμε να κάνουμε με το κομμάτι της ηθικής και της νομοθεσίας. Άρα, αυτός που παίρνει τελική απόφαση μπορεί να είναι τελείως διαφορετικός από αυτόν που το χρησιμοποιεί. Οι κύριοι λόγοι για τους οποίους μπορεί να αναγκάσει να αγοράσει τέτοια λογισμικά και τέτοιο εξοπλισμό είναι κυρίως γιατί θες να ανανεώσεις τον παλιό σου εξοπλισμό, είτε γιατί οι τελικοί χρήστες το ζητάνε. Υπάρχει εσωτερική ζήτηση. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι οι δύο λόγοι για τους οποίους κάνεις λοιπόν μια τέτοια επένδυση είναι γιατί θέλεις να κάνεις optimize τη διαδικασία και να προσφέρεις καλύτερη υπηρεσία, είτε γιατί θέλεις να μειώσεις επίσης και τα λειτουργικά έξοδα του εκάστοτε οργανισμού. Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε λοιπόν ότι η συγκεκριμένη αγορά έχει ένα χαρακτηριστικό φαινόμενο. Άλλος είναι ο χρήστης και άλλος είναι αυτός ο οποίος αποφασίζει για την προμήθεια τέτοιου εξοπλισμού. Κάνει λοιπόν την όλη διαδικασία πώλησης ιδιαίτερα σύνθετη. Σίγουρα αυτός ο οποίος μπορεί να κάνει influence μια πώληση μπορεί να είναι το επιστημονικό προσωπικό, αλλά αυτός ο οποίος τελικά αποφασίζει είναι κυρίως διοικητικά στελέχη, τα οποία έχουν πάντα ως γνώμονα στο μυαλό τους τα οικονομικά μεγέθη. Άρα, απαιτείς λοιπόν ως πολιτής μιας τέτοιας εταιρείας να καταφέρεις να πείσεις διαφορετικούς stakeholders, ίσως σε διαφορετικά σημεία, και να καταφέρεις να φτάσεις στο σημείο εκείνο ώστε να ολοκληρωθεί η πώληση. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι εξαιτίας του φαινομένου αυτού, ο κύκλος πώλησης μπορεί να διαρκέσει ακόμη και ένα έτος. Κυρίως αυτό κινείται στο κομμάτι του hardware. Στο κομμάτι του λογισμικού δεν ξεπερνάει περίπου τους 6 μήνες. Βλέπετε και 43% εξ αυτών υλοποιείται σε λιγότερο από 6 μήνες. Τι ακολουθούμε λοιπόν εμείς? Ποιοι είναι εκείνοι οι παράγοντες που μπορούν να προκαλέσουν μια τέτοια ζήτηση και από τι επηρεάζονται οι τελικοί αγοραστές? Σίγουρα επηρεάζονται από τα παραδοσιακά μοντέλα, τα οποία ποια είναι? Μια προσέγγιση από κάποιους πολιτές ή μεταπολιτές, third parties που κάνουν διανομές τέτοιου εξοπλισμού. Σίγουρα μετράει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο οι σχέσεις και η επαφή και οι γνώμες συναδέλφων κατά την τελική απόφαση. Και σίγουρα η συμμετοχή μιας εταιρείας σε τέτοιο κλάδο πρέπει να δίνει παρόν σε συγκεκριμένα συνέδρια, προκειμένου να κάνει γνωστά τα τελικά της προϊόντα στους τελικούς χρήστες. Ωστόσο, παρατηρούμε ότι τα τελευταία 5 χρόνια υπάρχει μια μεταστροφή, η οποία οφείλεται στο γεγονός ότι αλλάζουν οι ηλικιακές βαθμίδες. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το επιστημονικό προσωπικό κινείται από τις ηλικίες 30 έως 50 ετών, το ενεργό.
Αυτοί λοιπόν τι κάνουν, αναζητούν λύσεις, προσπαθούν να έρθουν σε επαφή με δυνητικές εταιρείες, προκειμένου είτε να τις ενσωματώσουν στην καθημερινή τους πρακτική, είτε ακόμη και να προτείνουν λύσεις σε συναδέλφους. Βλέπουμε λοιπόν ότι περίπου πάνω από 50% του επιστημονικού προσωπικού και των stakeholders που αγοράζουν τον εξοπλισμό αναζητούν στο διαδίκτυο τέτοιες λύσεις. Είμαστε ίσως από τους μοναδικούς στον κλάδο, οι οποίοι δίνουμε τη δυνατότητα free trial του λογισμικού. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να έρθει κάποιος σε επικοινωνία μαζί μας, να στείλουμε κάποιο CD ή να πάει κάποιος μεταπολιτής στη Στοκχόλμη για να παρουσιάσει το λογισμικό. Μπορεί να μπει, να ανεβάσει την πρώτη του εξέταση, να το δοκιμάσει και από εκεί και πέρα να έρθει σε επαφή μαζί μας και δυνητικά να ολοκληρώσουμε την πώληση. Προσπαθούμε δηλαδή να κάνουμε να συρρικνώσουμε λίγο τη διαδικασία πώλησης που σας ανέφερα προηγουμένως. Να μιλήσω λίγο για το status της εταιρείας. Η Advance αυτή τη στιγμή είναι μια νεοσύστατη εταιρεία. Δυστυχώς, κατά με, είναι μια Ολλανδική εταιρεία και όχι ελληνική εταιρεία. Αναγκαστήκαμε να φτάσουμε σε αυτή τη λύση, δεδομένου ότι κατά καιρούς προσπαθούσαμε να βρούμε επενδυτικά κεφάλαια. Το γεγονός ότι έχουμε να κάνουμε με ένα επιστημονικό προϊόν, ίσως αποτελεί τροχοπέδι στο να πάρουμε το τελικό OK από επενδυτές. Δηλαδή, βασικός παράγοντας ήταν να έχουμε μια εταιρεία από το εξωτερικό. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο κινηθήκαμε στην Ολλανδία είναι γιατί η Ευρώπη είναι η πρώτη αγορά για εμάς. Η Ολλανδία έχει ένα πολύ καλό οικοσύστημα, δεδομένης και της Philips και της ύπαρξής της εκεί. Υπάρχει πρόσβαση σε ιδιαίτερα εξειδικευμένα grants, καθώς επίσης είναι πολύ κοντά στις χώρες στις οποίες ενδιαφερόμαστε να προωθήσουμε εξ αρχής, όπως είναι η Γερμανία και η Γαλλία. Από εκεί και πέρα, το σχήμα που βλέπετε εκεί, διατηρούμε μια holding, προσπαθώντας να προστατεύσουμε την πνευματική ιδιοκτησία, και από εκεί και πέρα διατηρούμε στην Ελλάδα μια εταιρεία, μια εκπρόσωπος εταιρεία της θυγατρικής, προκειμένου να αναπτύσσουμε εδώ το R&D. Αναφορικά με την ομάδα, όπως είπε και η Ζωή, είμαστε δύο co-founders. Είναι το Δημήτρη, ο Δημήτρης Ροζάκης, ο οποίος είναι ο CTO της εταιρείας. Στην αρχή ξεκινήσαμε οι τρεις μας, πλέον έχουμε στελεχωθεί ως 7 άτομα και υπάρχουν περίπου 4 με 5 άτομα επιστημονικό προσωπικό, τα οποία συνεργάζονται per project. Αυτή τη στιγμή έχουμε ολοκληρώσει 2 από τις 3 εξετάσεις της σουίτας του Brainance. Ολοκληρώνουμε περίπου και την τρίτη. Ο μόνος λόγος για τον οποίο δεν έχουμε βγει public είναι γιατί το Brainance θεωρείται ένα medical device και για να πουλήσει στην Ευρώπη χρειάζεται να πιστοποιηθεί από το CE marking. Για να πουλήσουμε επίσης στην Αμερική, η οποία αποτελεί και το δεύτερο βήμα μας, απαιτούμε να ολοκληρώσουμε το κομμάτι του FDA clearance. Αναφορικά με δυνητικούς πελάτες και prospects, όπως είπε και η Ζωή, αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στους 30 χρήστες. Έχουμε ξεκινήσει τις πρώτες μας πωλήσεις και έχουμε αρκετά leads τα οποία έχουν έλθει τον τελευταίο περίπου 1,5 μήνα. Κλείσαμε το σχετικό seed round, το οποίο στοχεύουμε να μας δώσει μια ανάσα και κάποιο αέρα για τον επόμενο χρόνο, προκειμένου να δούμε και εμείς τα επόμενα βήματά μας και πώς θα διαμορφώσουμε τη στρατηγική, τουλάχιστον για την ευρωπαϊκή αγορά. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και πολύ αισιόδοξο να βλέπουμε μια εταιρεία healthcare να κάνει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Υπάρχουν ερωτήσεις? Να ξεκινήσω εγώ με μία. Ναι. Ουσιαστικά έχετε πάρει σε ένα κλασικό κλάδο που είχε παραδοσιακά desktop solutions και εσείς πάτε να πουλήσετε μία SaaS λύση, αν το καταλαβαίνω σωστά. Πόσο εύκολο είναι αυτό στην πράξη? Δηλαδή, θεωρείτε ότι μπορείτε να μειώσετε πάρα πολύ αυτόν τον κύκλο πώλησης που λέτε, που φτάνει μέχρι 1 χρόνο, και να το κάνετε πιο άμεσο ή να παρακάμψετε κάποιους stakeholders της απόφασης κάθε φορά? Θέλω να πω πάνω σε αυτό και θα δώσω το λόγο στον Πάρη ότι έχει αποβεί πάρα πολύ δυσλειτουργικό αυτό το μοντέλο μέσα στα νοσοκομεία. Δηλαδή, θεωρώ ότι ήδη, μάλλον και από επικοινωνίες που έχουμε κάνει, υπάρχουν άνθρωποι που ήταν διατεθειμένοι να αγοράζουν το λογισμικό μόνο και μόνο επειδή ήταν cloud και όλοι οι γιατροί αντί να κλείνουν slots και να πηγαίνουν 10 με 11 και 11 με 12 να κάνουν διάγνωση των εξετάσεων, μπορούσαν να δουλεύουν από τον προσωπικό τους χώρο, από οποιοδήποτε PC είχαν στη διάθεσή τους, δεν υπήρχε κανένα θέμα. Απ' την άλλη, υπάρχει και ο αντίποδας της δυσπιστίας, αλλά θεωρώ ότι σιγά-σιγά αρχίζει και μετακινείται όλο. Επομένως, θεωρείτε ότι υπάρχει μια όλο και μεγαλύτερη αγορά για cloud services και στον ιατρικό κλάδο? Θα αναφέρω. Εμείς έχουμε κάποιες διαφοροποιήσεις και αυτές είναι οι προκλήσεις της εταιρείας. Το ένα είναι το επιστημονικό κομμάτι. Δηλαδή, αν απλά φτιάχναμε ένα κλόνο στο διαδίκτυο και απλά τον προωθούσαμε, θεωρώ ότι δεν θα είχαμε ιδιαίτερο αντίκτυπο. Το γεγονός ότι συνδυάζεται με το επιστημονικό κομμάτι και προσφέρει ένα άλλο added value είναι ένα πολύ ωραίο κερασάκι. Συν της άλλης, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Και εγώ ήμουν πάρα πολύ δύσπιστος μέχρι περίπου 2 εβδομάδες. Έχουμε έναν επιστημονικό συνεργάτη, ο οποίος έχει ενθουσιαστεί πάρα πολύ με το λογισμικό, με αποτέλεσμα, όταν έβγαλε αυτές τις συγκεκριμένες δομές, να αναρτήσει στο διαδίκτυο και στο προφίλ στο Facebook το συγκεκριμένο βιντεάκι. Μπορούμε να δούμε ότι σε περίπου 15 λεπτά είχαν γίνει 27 shares σε επιστημονικό group μέσα στο Facebook και περίπου 1500 views. Με αποτέλεσμα την ίδια μέρα να λάβουμε περίπου 5 leads, μπήκαν στη σελίδα μας και μας έστειλαν έτοιμα προκειμένου να τους στείλουμε κάποιο activation key για να ενεργοποιήσουν την υπηρεσία. Αυτό που ανέφερε και στην παρουσίαση είναι ότι
αναζητούν τέτοιες λύσεις, ψάχνουν να τις βρουν και πιστεύω και εγώ προσωπικά ότι μπορεί να γίνει optimize της διαδικασίας από το να πήγε ένα door-to-door ή με κάποια συνεργασία με κάποιο third party να πουλήσει την υπηρεσία. Άρα σκέψτε ότι τελικά ο γιατρός ίσως δεν τον ενδιαφέρει τι χρησιμοποιεί το νοσοκομείο στο οποίο εργάζεται και μπορεί μόνος του να ανεβάσει κάποια δεδομένα και να χρησιμοποιήσει την υπηρεσία. Ίσως σκέφτομαι. Ναι, ο γιατρός δεν είναι ο τελικός, όπως είπα, decision maker, αλλά το γεγονός ότι θα το χρησιμοποιήσει και απτά θα ανεβάσει μία εξέταση, θα δει τα αποτελέσματα, εύλογα μέσα στο ιστορικό του περιβάλλον θα μιλήσει για την υπηρεσία. Θα δώσει την πληροφορία στον εκάστοτε συνεργάτη του και θα φτάσει κάποια στιγμή στο decision maker. Τουλάχιστον θα επικοινωνήσει μαζί μας. Άρα μπορούμε να κάνουμε trigger πολύ πιο εύκολα ένα πελάτη που υπό άλλες συνθήκες, αν δεν επενδύαμε μόνοι μας σε sales, δεν θα βρίσκαμε ποτέ. Υπάρχουν αυτές οι δύο έννοιες που είδες στην εικόνα. Η ερώτηση είναι ποιος είναι ο ανταγωνισμός. Ναι. Υπάρχει ανταγωνισμός, σαφώς. Υπάρχει έμεσος και άμεσος ανταγωνισμός. Ο έμεσος ανταγωνισμός είναι τα software που φτιάχνουν οι εταιρείες, τα workstations που δίνουν οι εταιρείες μαζί με το μαγνητικό τομογράφο, οι οποίες όλες εφαρμόζουν τον ίδιο αλγόριθμο. Ο αλγόριθμος που είδες εδώ στο slide το προηγούμενο είναι από το λογισμικό Fibertrack της Philips. Δεν υπάρχει, δεν είναι κάτι. Δημοσιεύεται και σε συγκριτική μελέτη κιόλας. Γενικότερα δεν είναι αποδοτικοί ιδιαίτερα, παράγουν αποτελέσματα τα οποία είναι είτε false positive, όπως λέμε, είτε false negative, δηλαδή ο γιατρός είτε βλέπει ίνες τις οποίες δεν θα έπρεπε να βλέπει, είτε δεν βλέπει δομές που θα έπρεπε κανονικά να είναι εκεί, ανεξαρτήτως παθολογίας. Οπότε, γενικότερα, υπάρχει ένα κλίμα που οδήγησε και στην ανάπτυξη των άμεσων ανταγωνιστών μας, που είναι εταιρείες που παράγουν αμιγώς λογισμικό για την επεξεργασία εικόνων ιατρικών, είτε μαγνητικής τομογραφίας, είτε υπερήχου, είτε οτιδήποτε. Είναι νομίζω ιδανικό ότι υπάρχει ανταγωνισμός. Απλά εδώ, όπως είπα και πριν, η μεγάλη πρόκληση για εμάς είναι ότι δοκιμάζουμε όχι μόνο ένα νέο επιστημονικό εργαλείο, αλλά και ένα καινούριο διαφορετικό τρόπο διάχυσης του εργαλείου αυτού. Σκεφτείτε ότι μπορεί για εσάς να είναι πολύ οικείο το κομμάτι του SaaS, στα παραδοσιακά κλασικά μοντέλα, αλλά στο κομμάτι του medical, επειδή είναι risk-adverse αγορά, δυσκολεύεται να κάνει penetrate τέτοιου τύπου τεχνολογίες. Άρα αυτή είναι και η δεύτερη μεγάλη πρόκληση για εμάς. Εγώ δεν ανέφερα ποτέ ότι αποκλείουμε τα παραδοσιακά μέσα. Είναι κάτι που τα ακολουθούμε. Απλά εγώ έχω ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έναν τον άλλον. Δεν μπορώ να ακολουθήσω το διαδίκτυο. Κοινώς μπορεί να προκύψει και ένα lead εκτός κάποιου πολιτή, το οποίο δεν το περιμέναμε. Δηλαδή, ό,τι ήδη έχει προκύψει μέχρι στιγμής δεν έχει προκύψει μέσω άμεσης πώλησης. Κάποια subscriptions και κάποιοι user έχουν προκύψει μέσω. Φαντάζομαι, για να κάνω λίγο, να πω το ερώτημα λίγο πιο ξεκάθαρα, φαντάζομαι ότι στα παραδοσιακά λογισμικά είναι τυπικό κάποιοι άνθρωποι να παίρνουν commissions για να πουλήσουν το δικό του λογισμικό, άσχετα από το αν είναι καλύτερο ή όχι, αν κάποιο παίρνει ένα μεγαλύτερο commission. Ναι, δεν το αποποιούμαστε. Αυτό πώς σκέφτεστε ότι μπορείτε να το αξιοποιήσετε και εσείς με κάποιο τρόπο, πώς θα δούλευε, ή δεν σας ενδιαφέρει καθόλου γιατί έχετε κάτι καλύτερο. Γι' αυτό ανέφερα ότι πέραν των παραδοσιακών μεθόδων και πρακτικών, απλά θα δώσουμε πολύ μεγάλη έμφαση και στο κομμάτι του content και του διαδικτύου, προκειμένου να προσελκύσουμε και άλλες πηγές που υπό άλλες συνθήκες δεν μπορούσαμε να έρθουμε σε επαφή. Τι γίνεται με το θέμα του privacy των ιατρικών δεδομένων, που είναι και πιο αυστηρό, καταλαβαίνετε. Το να απαγορεύεται να φύγουν τα δεδομένα. Όλα είναι γενικότερα, όλα μπορούν να αντιμετωπιστούν. Δηλαδή, ενώ το να απαγορεύεται να φύγουν τα δεδομένα από τη χώρα, λύνεται με το να έχει σερβερ στην ίδια χώρα. Επίσης, στο συγκεκριμένο θέμα υπάρχουν κάποιοι κανονισμοί, όπως είναι ο HIPAA κανονισμός, που ακολουθείται στις ΗΠΑ, ο οποίος ουσιαστικά ακολουθεί και μάλλον αφορά τους servers οι οποίοι κάνουν host health data. Οπότε, εάν οι servers είναι HIPAA compliant και η ίδια η εταιρεία είναι HIPAA compliant, δεν υπάρχει κανένα θέμα όσον αφορά το privacy. Και να προσθέσω ότι ας εικάσουμε και ας πούμε ότι έστω ότι εσύ είσαι ένας πολύ μεγάλος πελάτης, μια πολυεθνική κλινική σε οποιαδήποτε χώρα. Σου αρέσει το λογισμικό, θέλεις να το χρησιμοποιήσεις, αλλά λόγω κουλτούρας και φιλοσοφίας δεν θέλεις να χρησιμοποιήσεις το cloud. Πάρα πολύ εύκολα, ερχόμαστε στα δικά σου premises, εγκαθιστούμε την υπηρεσία ως web service μέσα στο δικό σου intranet και από εκεί πέρα χρησιμοποιείς την ίδια υπηρεσία. Απλά το βασικό μειονέκτημα για εμάς είναι ότι δεν έχουμε πρόσβαση στα data και πρόσβαση στη δικιά σου χρήση. Επειδή το software όντως αποκτείται πολύ πρόθεση και όπως είπατε κιόλας από πίσω υπάρχει και τεράστια αγορά που θα το ήθελε,
Philips αποφασίζει να αντιγράψει αυτό το πράγμα και φαντάζομαι τα resources που θα μπορούσαν να το κάνουν πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο εύκολα. Αυτό. Πώς έχετε σκεφτεί ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό το πράγμα? Πώς θα αντιμετωπίσετε κάποιους μεγάλους πιθανούς ανταγωνιστές? Είχαμε την τύχη να έρθουμε σε επαφή με τη Philips. Δηλαδή, Στο γελάω, γιατί την ίδια ερώτηση μας κάνει και στο αμφιθέατρο της Philips στην Ολλανδία. ταξιδέψαμε εκεί και κοίτα, αυτές οι εταιρείες είναι δεινόσαυροι. Δηλαδή, για αυτούς το λογισμικό δεν είναι η βασική του αγορά. Όταν ένας μαγνητικός τομογράφος κοστίζει 2,5 και 3 εκατομμύρια και ένα τέτοιο λογισμικό κοστίζει από 40 μέχρι 80.000 ευρώ, αντιλαμβάνεσαι ότι γι' αυτό και όλα αυτά τα χρόνια δεν έχουν επενδύσει τα resources σε κάτι τέτοιο. Το να πάνε να κάνουν pivot αυτή τη στιγμή, φαντάσου το σενάριο, όλα τους τα λογισμικά. Γιατί δεν θα κάνουν μόνο το συγκεκριμένο λογισμικό του DTI, των εξετάσεων που κάνουμε εμείς, πρέπει να κάνουν όλη την κλάση των εξετάσεων, των λογισμικών, να τη μεταφέρουν στο cloud. Φαντάζεσαι ότι τέτοιες εταιρείες τέτοιου μεγέθους τους είναι πολύ πιο εύκολο να έρθουν να αγοράσουν ένα τέτοιο μοντέλο. Αν θέλουν να το χρησιμοποιήσουν, το χρησιμοποιούν. Ή τέλος παίρνουν μόνο το επιστημονικό κομμάτι και το ενσωματώνουν. Αυτό που θα μπορούσα να σου πω είναι ότι εταιρείες ακόμη που είναι άμεσοι ανταγωνιστές μας, αυτές οι οποίες έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία 8 χρόνια, τους είναι επίσης πάρα πολύ δύσκολο να κάνουν cope και να αντιγράψουν το μοντέλο, γιατί φαντάζουν να έχεις 15 λύσεις αυτή τη στιγμή ανεπτυγμένες σε desktop applications, να πας να τις κάνεις SaaS μοντέλα. Το κόστος είναι πάρα πολύ υψηλό. Γιατί έχεις ήδη ανθρώπους να συντηρήσεις και πελάτες και πρέπει να δημιουργήσεις ένα καινούριο προϊόν εξ αρχής. Ωραία. Πώς κάνει validate τα results του κάποιος Υπάρχουν στο δύο cloud? τρόποι να γίνει το validation των αποτελεσμάτων. Ο πρώτος τρόπος είναι μαθηματικός και ο δεύτερος είναι ανατομικός/ιατρικός. Ο μαθηματικός τρόπος γίνεται με phantoms στο MATLAB. Δηλαδή, τώρα δεν ξέρω πόσο familiar είσαι με αυτό, αλλά υπάρχουν κάποια artificial data, κάποια κατασκευασμένα δηλαδή δεδομένα, που βάζουμε τον αλγόριθμο να δημιουργήσει κάποιες πορείες, και μάλλον δημιουργούμε εμείς και βάζουμε τον αλγόριθμο να τις ακολουθήσει, να τις χαρτογραφήσει και βλέπουμε πόσο ακριβής είναι. Προσπαθούμε δε να κάνουμε και simulation των επιπέδων θορύβου που περιλαμβάνονται στις εξετάσεις μαγνητικής τομογραφίας. Αλλά το πιο σημαντικό validation είναι την ώρα που ανοίγεις τον εγκέφαλο στον neurosurgeon και βλέπεις αν όντως αυτό το οποίο είχες δει να είναι εκεί απεικονιστικά βρίσκεται όντως εκεί. Οι μελέτες τώρα αυτές είναι και σε healthy subjects, αλλά και κυρίως... Ναι. Μπορείς να προσθέσεις ότι η επιβεβαίωση αυτή δεν γίνεται από εμάς. Όλα αυτά τα πρωτόκολλα και όλα αυτά τα sequences τεστάρονται από ανθρώπους που είναι experts του cloud. Δηλαδή έχουν δει άπειρα cases και μπορούν να αντιληφθούν αυτό που ανέφερε η Ζωή πριν, ότι δεν έχει βγει ποτέ. Είναι κάτι το οποίο έχει γίνει από ένα επιστημονικό σύμβουλο. Δεν έχει γίνει από εμάς εσωτερικά αναγκαστικά. Καλά έγραψα λοιπόν blow our brains. Σωστά. Πριν. Μια τελευταία. Γιατί πάνω στο CT δεν έχεις μόνο Είναι αυτά, viewing. πες μας και εμάς, δεν ξέρουμε. Λοιπόν, το CT είναι αξονική τομογραφία και το PET είναι τομογραφία εκπομπής ποζιτρονίου. Το MRI είναι κλασική μαγνητική τομογραφία. Ναι. Λοιπόν, το CT έχει μόνο viewer. Οπότε δεν έχεις να κάνεις περαιτέρω επεξεργασίες πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι, απλά το να δεις τις εικόνες σε ένα view περιβάλλον, ας πούμε. Το PET είναι στα επόμενα σχέδιά μου και έχω κάποιες ιδέες για το PET γενικώς, αλλά σε fusion με το MRI, φαντάσου. Είναι λίγο πιο σπάνια εξέταση κλινικά το PET. Γενικώς ανάμεσα στο CT και στο MRI είναι το MRI που είναι περισσότερο. Guys, ποιος είναι ο μέσος όρος ηλικίας της ομάδας σας? 25, 26, 27, οπότε 26. Μπράβο, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Τελευταία παρουσίαση για σήμερα, ο Αλέξανδρος Τσιλφίδης θα παρουσιάσει την Acusonus και ήρθε από την Πάτρα για να κάνει αυτό. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα. Thanks για την πρόσκληση. Λοιπόν, ήρθα από την εξωτική Πάτρα να σας μιλήσω για την Acusonus. Η Acusonus είναι μια εταιρεία που φτιάχνει software το οποίο πωλείται σε μουσικούς παραγωγούς, ηχολήπτες και στούντιο ηχογραφήσεων. Και είμαστε ταγμένοι να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο ηχογραφείται και παράγεται η μουσική. Και πώς το κάνουμε αυτό? Έχουμε patented και patent pending τεχνολογίες, οι οποίες είναι κυρίως βασισμένες σε αλγορίθμους αντίστοιχους, φαντάζομαι, αυτούς που κάνουν τα παιδιά για MRI, machine learning. Απλά εμείς τους κάνουμε εφαρμογή σε μουσική. Και το flagship προϊόν μας λέγεται Dramatom και είναι το πρώτο παγκοσμίως λογισμικό που αντιμετωπίζει το πρόβλημα της διαρροής μικροφώνου σε ηχογραφήσεις τυμπάνου.
Λοιπόν, αυτό που σας δείχνω είναι ένα τυπικό setup μικροφώνων όταν κάποιος θέλει να ηχογραφήσει τύμπανα. Και όπως βλέπετε, ο ηχολήπτης πάντα βάζει ένα μικρόφωνο για να πάρει τον ήχο κάθε τυμπάνου. Και ιδανικά θα ήθελε το μικρόφωνο που βάζει σε κάθε τύμπανο να πιάνει τον ήχο μόνο αυτού ακριβώς του συγκεκριμένου τυμπάνου. Αυτό όμως που συμβαίνει στην πραγματικότητα, για παράδειγμα το μικρόφωνο του hi-hat, εκτός από το hi-hat, πιάνει και όλα τα γύρω τύμπανα. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα που οι ηχολήπτες το ξέρουν από τη δεκαετία του 60-70 και το πρόβλημα στα αγγλικά λέγεται microphone bleed. Κάτι πολύ κακό. Μπορείτε να φανταστείτε πόσο κακό είναι, γιατί ένας ηχολήπτης, για παράδειγμα, όταν θα θέλει να δυναμώσει το hi-hat, το πιο απλό παράδειγμα, θα δυναμώσει και όλα τα υπόλοιπα γύρω-γύρω. Δεν μπορεί να έχει απόλυτο έλεγχο στο τι κάνει. Το Dramaton, λοιπόν, το οποίο βγήκε το Γενάρη του 2014, ήταν το πρώτο λογισμικό το οποίο αντιμετώπιζε αυτό το πρόβλημα για τους ηχολήπτες παγκοσμίως. Λίγο περίπου πώς έγινε. Ο συνιδρυτής της Αξιώνης, ο Ηλίας Κοκκίνης, και εγώ ήμασταν κλασικά σε ένα υπόγειο και φτιάχναμε το Dramaton. Και κάποια στιγμή βγάλαμε ένα βίντεο στο ίντερνετ, όπως λέει όλη η θεωρία των startup, ότι πρέπει να κάνεις για να δεις τι περίπου, αν αυτό που έχεις αξίζει τον κόπο ή όχι. Οπότε, σιγά-σιγά, από ένα μονόλεπτο βίντεο, άρχισαν να γράφουν στα φόρουμ ότι επιβεβαιώσαν ότι θα βρούνε so much use for that, ότι θα το πάρουν the second I can, ακόμα δεν ήταν διαθέσιμο. Και είχε πάντα και το εφέ που έχει όταν κάποιος σε μια αγορά που δεν ξέρουν, δεν έχουν συνηθίσει artificial intelligence, να τους το δώσεις. Και 2 χρόνια μετά, οι χρήστες μας ακόμα λένε ότι το Dramaton είναι pure voodoo και αυτό είναι το καλύτερο σχόλιο που έχουμε πάρει ποτέ. Do these people have a bunch of Steve Wozniaks working together with Albert Einstein? Από τότε που κυκλοφόρησε το Dramaton, έχει γίνει endorse από μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα της μουσικής βιομηχανίας. Οι ηχολήπτες που δουλεύουν με Bob Dylan, Wilco, Goo Goo Dolls, Sia, Rush, Aerosmith, Cure, Dream Theater, Shakira, Lionel Richie, Björk, Sepultura, όλη η heavy metal κοινότητα, μπορώ να συνεχίσω για πολλή ώρα. Έχουν κάνει επίσημα endorse το Dramaton, οι metal heads. Η metal κοινότητα, ειδικά γιατί τα drums είναι πολύ σημαντικό σε αυτό το είδος μουσικής. Αυτό όμως που καταλάβαμε, και αυτό είναι το vision της εταιρείας, είναι ότι το leakage δεν είναι μόνο ένα πρόβλημα, είναι και ένα opportunity. Ο νέος μας αλγόριθμος αυτό που κάνει είναι όχι απλώς να αφαιρεί τον ήχο των διπλανών τυμπάνων από το μικρόφωνο στο οποίο δεν έπρεπε να είναι, αλλά να διαχωρίζει τον ήχο του κάθε τυμπάνου σε κάθε μικρόφωνο. Οπότε φανταστείτε ότι με τον καινούριο αλγόριθμο, και ο οποίος είναι έτοιμος και το προϊόν θα κυκλοφορήσει το Q1 του 2017, μπορούμε για παράδειγμα, το snare, το ταμπούρο, που είναι το πιο σημαντικό τύμπανο, ένας ηχολήπτης να το πάρει από κάθε ένα μικρόφωνο ξεχωριστά. Και άρα, αντί να έχει να επιλέξει μεταξύ ενός ηχοχρώματος, μπορεί να επιλέξει για παράδειγμα εδώ πέρα, 8 διαφορετικά ηχοχρώματα. Αυτό αλλάζει εντελώς το παράδειγμα σε μια ηχογράφηση και το νέο προϊόν βοηθάει πάρα πολύ στο να γίνονται σε χρόνο ρεκόρ πολύ πιο crisp και πολύ πιο καθαρά οι ηχογραφήσεις τυμπάνων. Και δεν θα ήμασταν εταιρεία ήχου αν δεν σας έβαζα ένα ηχητικό παράδειγμα. Στο βίντεο που ακολουθεί θα σας δείξω τι έκανε ο παλιός αλγόριθμος και τι κάνει ο καινούριος. Λοιπόν, ακούστε πώς είναι αυτό είναι το μικρόφωνο του snare. Αυτό είναι καθαρισμένο. Η καινούργια τεχνολογία, λοιπόν, θα πάρει το snare από διαφορετικά μικρόφωνα. Αυτά είναι τα 2 πάνω μικρόφωνα που είναι για να πιάνουν τα πιατίνια. Και αυτό είναι που έχουμε βγάλει. Και αυτό είναι το μικρόφωνο μέσα στην πότα. Το snare μέσα από την πότα. Και τελικά αυτοί οι ήχοι που δεν υπήρχαν ποτέ για ηχολήπτη μπορούν να συνδυαστούν και να φτιάξουν ένα καινούριο snare που ποτέ κανείς δεν έχει ακούσει. Το πριν, το μετά. Και αυτό το κάνουμε για κάθε τύμπανο.
Και τελικά φτιάχνεις ένα πριν, μετά. Αυτό όμως είναι μόνο η αρχή, γιατί αυτό μέχρι τώρα το κάνουμε μόνο για τύμπανα. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε extend τους αλγορίθμους μας και να γίνονται για κάθε όργανο. Για παράδειγμα, αυτό έχει πολύ μεγάλα implications στο recording process ενός στούντιο. Αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι ότι σε ένα στούντιο, όταν γράφεται ένα κομμάτι, όταν γράφεται μουσική, οι μουσικοί μπαίνουν ένας-ένας και ηχογραφούν μόνοι τους. Και αυτό γίνεται για ακριβώς τον ίδιο λόγο. Θέλουμε να αποφύγουμε το drum bleed, το microphone bleed. Πια δεν έχουμε μόνο drums. Αυτό λοιπόν που καταφέρνει η τεχνολογία μας είναι η μουσική να μην χρειάζεται πια να ηχογραφούν ένας-ένας, αλλά να μπαίνουν όλοι μαζί στο στούντιο και αυτό που μέχρι τώρα ήταν πρόβλημα να γίνει ευκαιρία για τον ηχολήπτη. Αυτό έχει και κέρδος για τα στούντιο, τα οποία πληρώνονται per project, οπότε γλιτώνουν ώρες και είναι κάτι πολύ απλό, αλλά και το holy grail της βιομηχανίας της μουσικής είναι ότι χάνεται το live vibe με αυτή τη διαδικασία, ότι μια μπάντα, οι μουσικοί παίζουν ένας-ένας και αποξενώνονται, ενώ έτσι, με την καινούργια μας τεχνολογία, θα μπορούν να παίζουν όλοι μαζί και αυτό να είναι πλεονέκτημα. Και προφανώς όλο αυτό κάνει extend στο απόλυτο holy grail μας, που είναι να μπούμε στη live βιομηχανία. Η live βιομηχανία είναι τεράστια, είναι 1,5 δισεκατομμύριο μόνο όσο έχει να κάνει με τον εξοπλισμό. Όλη η βιομηχανία είναι 30 δις. Και πιστεύουμε ότι με την τεχνολογία που ετοιμάζουμε, ο ηχολήπτης θα μπορεί πολύ γρήγορα και αυτόματα να προστατεύει το vibe και την ενέργεια μιας μπάντας που παίζει μαζί. Να σας πω λίγα λόγια για την ομάδα. Η εταιρεία φτιάχτηκε από τον συνιδρυτή και συνάδελφό μου, τον Ηλία τον Κοκκίνη, και εμένα που είχαμε PhD σε Audio Signal Processing. Είμαστε πολύ τυχεροί γιατί από σχεδόν την αρχή της εταιρείας μπήκε στην ομάδα ο Μάικλ Τζάνες. Ο Μάικλ Τζάνες είναι ο πρώην CEO της Aware, είναι Έλληνο-Αμερικάνος, ζει στη Βοστόνη. Και η Aware είναι η εταιρεία η οποία είναι υπεύθυνη, για την οποία νομίζω ότι όλοι υπάρχουμε, όλη το startup κοινότητα υπάρχει σήμερα. Είναι η εταιρεία που έκανε pioneer το DSL Internet. Είμαστε αυτή τη στιγμή 2 και 8 καταπληκτικοί μηχανικοί στην Πάτρα. Έχουμε πολύ καλό background ταυτόχρονα και στη μουσική και σε signal processing. Και προφανώς όλους μας αρέσει πάρα πολύ η βιομηχανία στην οποία βρισκόμαστε. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστούμε πολύ, Άλεξ, και συγχαρητήρια για το όλο progress. Ερωτήσεις. Τον ήχο σε φυσικά όργανα, όχι όταν παράγεται ηλεκτρονικά, γιατί τότε μπορεί κατευθείαν να πάει στο μίκτη και να το επεξεργαστεί ο ηχολήπτης, έτσι δεν είναι? Κατά πόσο αυτό είναι μελλοντικά ένα threat σε εσάς, στην περίπτωση που η μουσική παραγωγή πάει τελείως ηλεκτρονικό? Λοιπόν, το πρόβλημα το οποίο ουσιαστικά λύνουμε είναι ότι όλα τα αγαπημένα μας συγκροτήματα δεκαετία 90 και 2000 ουσιαστικά διώξανε τους drummer τους. Όλοι οι hit δίσκοι στη μουσική βιομηχανία ουσιαστικά αντικαταστήσανε τους drummer με ψεύτικα samples. Και αυτό το κάνανε γιατί δεν μπορούσαν να πετύχουν το δυνατό ήχο τον οποίο έχουμε πια συνηθίσει σε μία rock, μία metal, μία jazz παραγωγή, ή jazz όχι και τόσο. Το Dramatom είναι το προϊόν που κατάφερε να φέρει πίσω, ειδικά σε μουσικές όπως το heavy metal, το drummer σε αυτό που τελικά ακούγεται. Τώρα, εστιάζω στο Dramatom γιατί είναι το προϊόν που τα αλήθεια μέχρι τώρα έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα impact με αυτό το προϊόν. Σε 2 μήνες, ελπίζω, αν όλα πάνε καλά στο release, θα βγάλουμε το πρώτο μας προϊόν που είναι για ηλεκτρονική μουσική, βασισμένο στην ίδια patented τεχνολογία, το οποίο ελπίζουμε ότι με τη σειρά του θα αλλάξει τον τρόπο που δουλεύει το sampling, που είναι το κλασικός τρόπος που δουλεύει η ηλεκτρονική μουσική. Ουσιαστικά θα μπορείς να πάρεις ένα παλιό δίσκο, να πάρεις μια λούπα και να τη χωρίσεις σε κομμάτια, κάτι σαν αυτό που κάνουμε για τα φυσικά τύμπανα, αλλά σε ηλεκτρονικά πια, και να κάνεις cherry pick ποιον ήχο από τον παλιό δίσκο, ας πούμε, του James Brown θες να πάρεις. Ουσιαστικά σαν να έχεις το πολυκάναλο του παλιού συγκροτήματος.
Πώς γίνεται η διανομή του λογισμικού σας? Λοιπόν, όσον αφορά το technical που με ρώτησες, το Dramatom είναι αναγκαστικά stand-alone, δεν δουλεύει πάνω και ο λόγος είναι πολύ απλός, δεν μπορεί να το σηκώσει ο υπολογιστής. Ακόμα και ένας πολύ σύγχρονος τελευταίας τεχνολογίας υπολογιστής δεν μπορεί να το σηκώσει σε πραγματικό χρόνο. Τώρα πια έχουμε ένα prototype, αλλά θα χρειαστεί όλο τον υπολογιστή. Οπότε δεν μπορούμε να το βάλουμε σε στούντιο. Και πουλάμε κλασικά traditional software από το δικό μας e-shop και έχουμε και έναν μεγάλο distributor, έναν από τους top, τέλος πάντων, distributors του software industry. Ναι. Πες μας όσα οικονομικά θες να μας πεις. Λοιπόν, ουσιαστικά το μοντέλο μας είναι traditional software business. Ο λόγος που δεν έχουμε πάει σε SaaS είναι πολύ απλά για logistics με το network. Φαντάσου ότι ένας δίσκος ηχογραφείται σε πολύ μεγάλη ανάλυση, δεν είναι MP3. Είναι πολλαπλάσια μάλιστα από αυτή που έχει στο CD και φαντάσου ότι μπορεί να είναι, ας πούμε, μια ηχογράφηση στην πάνω 15, 16, 17, 18 κανάλια. Αυτό επί 10 κομμάτια φτάνουμε σε κάτι τύπου 5 με 10 GB ανά κομμάτι, το οποίο είναι φοβερό το overhead για να το κάνεις transfer, για να καταφέρεις να έχεις SaaS μοντέλο να το κάνεις όλο στο server. Οπότε το μοντέλο μας είναι traditional. Το Dramatom κοστίζει το standalone $2,99 και έχει ένα plugin, $, και έχει ένα plugin που δουλεύει, όπως είπε πριν ο φίλος, μέσα στο software τη suite, ας πούμε, για να δένεται καλύτερα μαζί της, που κάνει 99. Οπότε το πακέτο κάνει $3,98. Υπάρχει στη βιομηχανία, για να σας πω και λίγο τα πιο insights στα οικονομικά της βιομηχανίας, πολύ μεγάλο θέμα με την πειρατεία, που όμως εμείς θεωρούμε ότι μας κάνει καλό. Και δεν είμαστε μόνο εμείς, υπάρχει μια πολύ μεγάλη γκάμα εταιριών που το πιστεύει αυτό. Πολύ απλά γιατί η ελληνική αγορά έχει μάθει ότι η πειρατεία μπορεί να σταθεί σε επαγγελματικό περιβάλλον. Αυτό δεν λειτουργεί στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό αυτό που λειτουργεί είναι ο πιτσιρικάς, ο 15χρονος, ο 16χρονος που δεν έχει λεφτά και γράφει με την μπάντα του, θα του πάρει πειρωτικό και μόλις βγάλει λεφτά από τη μουσική θα έρθει και θα μας αγοράσει. Οπότε αυτό λειτουργεί φοβερά υπέρ μας. Αντίθετα, εντάξει, στην Ελλάδα, επειδή τα μεγέθη είναι πολύ μικρότερα, υπάρχει πειρατεία και σε επαγγελματίες. Το οποίο είναι OK, γιατί οι άνθρωποι πραγματικά έχουν πρόβλημα. Ή τέλος πάντων εγώ λέω ότι είναι OK, άλλοι λένε ότι δεν είναι. Αυτό είναι το μοντέλο. Η βιομηχανία, η μουσική είναι μισό billion, μόνο το computer software για recording studios, και potential είναι πολύ μεγαλύτερη, διότι υπάρχουν 6 εκατομμύρια άνθρωποι στη γη, οι οποίοι έχουν DAWs, Digital Audio Workstations, οι οποίοι είτε επαγγελματικά είτε όχι επαγγελματικά γράφουν μουσική. Έχουμε πολύ κακά contact στην Ελλάδα, γιατί ακριβώς από την πρώτη μέρα κοιτάγαμε έξω. Οπότε θα σε απογοητεύσω. Αν πας όμως στο LA, μπορείς να με χρησιμοποιήσεις για contact. Προφανώς δεν έχουμε πατεντάρει software. Αλγορίθμους machine learning, που είναι ένα field της τεχνητής νοημοσύνης, οι οποίοι είναι και κυρίως μάλιστα προσαρμοσμένοι για αυτό που κάνουμε εμείς, για audio. Ναι, σε αυτό είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Ο Μιχάλης που σας έδειξα πριν, ο Μάικλ Τζάνες, είναι ένας world patent expert, γιατί ουσιαστικά η εταιρεία του, η Aware, ήταν αυτή που είχε τις πατέντες για το DSL. Οπότε, και αυτή τη στιγμή είναι CEO του Janus Patent Management, που είναι μια μεγάλη φίρμα στην Αμερική που διαχειρίζεται πατέντες. Οπότε, νομίζω ότι έχουμε μάθει έναν από τους καλύτερους στη γη. Οι πατέντες μας γίνονται κατά 99% στην Αμερική. Ο λόγος είναι γιατί
Είναι αρκετά πιο φτηνό από ό,τι στην Ευρώπη και στη δικιά μας αγορά, το 40% της αγοράς είναι στην Αμερική. Θεωρείς ότι όταν έχεις κλείσει το 40% της αγοράς, αν κάποιος πάει να σε αντιγράψει, θα είναι ασύμφορο για αυτόν. Γιατί είναι fragmented όλο το υπόλοιπο, δεν είναι κάπου ένα 60. Οπότε η ιδέα είναι ότι πατεντάρεις κάπου που αυτή τη στιγμή μπορείς να το αντέξεις οικονομικά και μπλοκάρεις όλους τους ανταγωνιστές σου. Και η Αμερική είναι για μας αυτό. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Ποια είναι τα κόστη της πατέντας? Ναι. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο και εγώ το είχα πολύ λάθος στο μυαλό μου. Έχει πάρα πολύ να κάνει με το πόσο καλά μπορείς να γράψεις την πατέντα. Και θα είμαι απόλυτα ειλικρινής. Όλο το κόστος τελικά δεν είναι το τι θα πληρώσει το Patent Office, είναι ο δικηγόρος. Ο δικηγόρος θα αρχίσει στο back and forth και θα σου χρεώνει με την ώρα, όπως μπορεί να μας έχει συμβεί σε όλους. Στην Ελλάδα, όταν εγώ ξεκίναγα και πριν γνωρίσω τον Μιχάλη, μου λέγανε εξωφρενικά κόστη και πιθανολογώ και έχω δει και δικηγορικό γραφείο ελληνικό, το οποίο κάνει εξωφρενικά πράγματα, δηλαδή χωρίς να ξέρουν, έχουν πάρει από ένα γνωστό άνθρωπο που ήρθε και με συμβουλεύτηκε πάρα πολλά λεφτά. Οπότε, έχω ακούσει κάτι τύπου για 40.000 ευρώ, ας πούμε, για μια πατέντα. Αυτό είναι εξωφρενικό. Εμάς είναι κάτι τύπου, αν μάθεις να τη γράφεις καλά και κάνεις το πρώτο back and forth και ασχοληθείς πολύ και έχεις και προφανώς, από ό,τι φαντάζομαι, εσείς έχετε πολύ καλό skill σε writing γιατί έχετε γράψει paper, όπως έχω γράψει και εγώ, μπορεί να σου έρθει κάτω από 10.000 αρκετά. Ωραία. Άλλη ερώτηση? Πάλι εσύ ή όχι? Η κυρία νομίζω έχει μια ερώτηση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ουσιαστικά κάθε όργανο έχει μοναδικές ιδιότητες τις οποίες προσπαθείς να εκμεταλλευτείς για να κάνεις αυτού του είδους την τεχνική να αποδώσει σε τέτοιο βαθμό που θα είναι αποδεκτή για τα αυτιά ενός ηχολήπτη. Γιατί αυτό είναι το χειρότερο κριτήριο. Ότι στο τέλος δεν έχεις, στην επεξεργασία ήχου δεν υπάρχει η απόλυτη αλήθεια. Στην επεξεργασία ήχου στο τέλος ο κριτής είναι το ανθρώπινο αυτί. Οπότε δεν έχεις metrics με τα οποία θα κάνεις optimize τον αλγόριθμο έτσι ώστε, εκτός κι αν είναι κάποιο είδους τεστ, ξέρεις, που το έχεις ετοιμάσει ψεύτικο. Αλλά στο πραγματικό τεστ πρέπει να ικανοποιήσεις τον πελάτη σου και εκεί πέρα αρχίζει και γίνεται δύσκολο. Αλλά νομίζω ότι επειδή είμαστε ίσως η μοναδική εταιρεία που έχουμε τέτοιου είδους expertise και επειδή έχουμε κάποια πρώτα results, νομίζω ότι σιγά σιγά θα το καταφέρουμε. Άλεξ, ευχαριστούμε πολύ και Keep Rocking. Ευχαριστούμε πολύ και όλους εσάς που κάτσατε Παρασκευή απόγευμα μαζί και ραντεβού πάλι στις 20 Μαΐου. Ευχαριστούμε.